Σας καλωσορίζουμε απόψε εδώ, άλλη μια Δευτέρα απόγευμα με τις Αλκιονίδες και καλεσμένη των Αλκιονίδων η διδάκτρο φιλοσοφίας, η κυρία Χρυσάνθη Κεφρολόγου. Είναι μεγάλη τιμή για το σωματείο μας να παραβρίσκεται εδώ απόψε η κυρία Κεφρολόγου. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η φιλοσοφία νομίζω είναι απαραίτητη στη ζωή μας. Εμείς ξεκινάμε έτσι με αυτόν τον τρόπο και ελπίζω να συνεχίσουμε να έχουμε πολλές τέτοιες συναντήσεις φιλοσοφικές, γιατί είναι αυτό που χρειάζεται. Η ίδια δεν ήθελε να διαβάσουμε το βιογραφικό της. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να το ακούσουμε το βιογραφικό της, γιατί έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα μας επιτρέψετε, κυρία Κεφρολόγου, να το διαβάσουμε? Όπως το θέλετε. Κυρία Λουκά. Πρώτα απ' όλα να πω ότι η κυρία Κεφρολόγου είναι στην Κορινθία μας. Είναι από την Τενέα και συγκεκριμένα από τη Χιλιομόδη Κορινθίας. Και ευχαριστούμε και τους χιλιομοδιώτες που είναι εδώ απόψε, αλλά και τους στεφανιώτες που κατέβηκαν από το Στεφάνι και ήρθαν για να τιμήσουν την συγκίνησά τους. Κατά το ίμιση, έτσι. Κατά το ίμιση από τη μαμά της έχει καταγωγή από το Στεφάνι. Η Χρυσάνθη Κεφρολόγου λοιπόν είναι πτυχιούχος του Τμήματος Φιλοσοφίας, Παιδαγωγικής και Ψυχολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Είναι κάτοχος μεταπτυχιακού πτυχίου Master Science του Τμήματος Φιλοσοφίας και Παιδαγωγικής της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Είναι κάτοχος διδακτορικού τίτλου, ο οποίος ονομάζεται Philosophy Doctorate, Φιλοσοφία στο Τμήματος Φιλοσοφίας και Παιδαγωγικής της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, εκπονώντας και υποστηρίζοντας τη διδακτορική της διατριβή με θέμα ανθρωπολογικές σταθερές αυτονομίας στον Επίκουρο. Είναι κάτοχος μεταδιδακτορικού τίτλου Post-Doctorate του Τμήματος Φιλοσοφίας και Παιδαγωγικής της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Δίδαξε στον τομέα φιλοσοφίας ως καθηγήτρια του Τμήματος Φιλοσοφίας και Παιδαγωγικής της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Είναι ερευνήτρια στο Κέντρο Φιλοσοφικών Ερευνών πάνω στο Φαντασιακό, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Επίσης, έχει δώσει πάρα πολλές διαλέξεις και έχει λάβει μέρος ως ομιλήτρια σε πολλά πανελλήνια και διεθνή συνέδρια και σεμινάρια φιλοσοφίας τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Είναι τακτικό μέλος της Ελληνικής Φιλοσοφικής Εταιρείας. Είναι επιστημονικό μέλος σε ελληνικά και διεθνή περιοδικά. Έχει δημοσιεύσει πολλές μελέτες και άρθρα σε ελληνικούς και ξένους φιλοσοφικούς τόμους και περιοδικά. Έχει συγγράψει φιλοσοφικά βιβλία και μονογραφίες. 2 επιπλέον φιλοσοφικά βιβλία βρίσκονται υπό έκδοση από τις εκδόσεις Ερωδιός. Είναι συνειδήτρια, οργανώτρια και υπεύθυνη του επιστημονικού έργου του Κέντρου Φιλοσοφίας στο Δήμο Νέας Φιλαδέλφειας Νέας Χαλκιδόνας, στο οποίο για 6ο έτος πραγματοποιούνται με επιτυχία κύκλοι φιλοσοφικών διαλέξεων. Αυτή είναι η κυρία Χρυσάνθη Κεφρολόγου. Πριν δώσω το λόγο στην πρόεδρο του Σωματείου, την κυρία Κονομώδη, θέλω ιδιαιτέρως να ευχαριστήσω εδώ την κυρία Σοφία Κανέλου, πρόεδρο ΑΕΛΜΕ Κορινθίας. Σοφία, ευχαριστούμε πολύ. Τον κύριο Μιχάλη, που τον βλέπω, Μαρίνη, είναι πρόεδρος των Φιλολόγων Κορινθίας. Την κυρία Κωνσταντίνα Δράκου, διευθύντρια του Γυμνασίου Χιλιομοδίου. Την κυρία Δήμητρα Αποστόλου, πρόεδρος στο Σωματείο Παλέχθων. Ναι, ο κύριο Λουζιώτης, κάπου τον ίδιο ναι, ο κύριος Παναγιώτης Λουζιώτης, ο πρόεδρος του Μελητήριου Κορινθίας, και φυσικά έχουμε τον Ταμία εδώ, γραμματέα και μέλη από τους φίλους της Αρχαίας Τενέας. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Κυρία Βαρόμη. Ξέρω ότι δεν κρατιέστε και πολύ περιμέναμε για να δώσουμε το λόγο στην κυρία Κεφρολόγου. Χαίρομαι που σας βλέπω εδώ. Χαίρομαι που ανταποκρίνεστε στα καλέσματά μας. Χαίρομαι που είστε κοντά μας στην προσπάθεια δημιουργίας συλλογικοτήτων όπου θα μπορούμε να ανταλλάξουμε
ιδέες, να μάθουμε πράγματα, να επικοινωνήσουμε με έναν πνευματικό τρόπο, ο οποίος είναι και πιο δημιουργικός φυσικά και μας βοηθάει να εξελισσόμεθα. Το σωματείο μας είναι το Σωματείο Λόγου και Τέχνης Αλκιονίδες. Όσο πιο κοντά μας είστε, τόσο πιο πολύ δύναμη παίρνουμε. Με χαρά όποιος θέλει να γραφτεί και μέλος του σωματείου μας και να προχωρήσω με το θέμα της σημερινής φιλοσοφικής συμβουλευτικής που τόσο πολύ σας προκάλεσε το ενδιαφέρον, το απρόοπτο του θανάτου σήμερα. Το ανύποπτο του θανάτου σήμερα. Εγώ όταν παίρνω το μικρόφωνο θα κάνω πάντα αγκάθες, γιατί έχω τόσο άγχος, δηλαδή εκεί που δεν πρέπει εκεί θα το κάνω. Είναι κυριολεξία. Λοιπόν, με πολύ ενδιαφέρον θα ακούσουμε την κυρία Κυπρολόγου να μας το αναπτύξει. Αυτό το φοβερό φιλοσοφικό ζήτημα του θανάτου, το οποίο μαζί και με το ζήτημα της ζωής αποτελούν σοβαρά αντικείμενα της φιλοσοφίας από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Το λόγο στην κυρία Κυπρολόγου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστούμε. Καλησπέρα σας, καλή χρονιά, δεν έχω πει, με υγεία, με σοφροσύνη, με δημιουργία και με ειρήνη. Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω τους διοργανωτές αυτής της εκδήλωσης για την πρόσκληση, μεγάλη μου τιμή. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς για την παρουσία σας και αποτελεί πάλι μεγάλη χαρά και τιμή για μένα και μάλιστα μπορώ να πω ότι είμαι συγκινημένη γιατί μιλάω στον τόπο μου. Παρόλο που έχω κάνει τόσες ομιλίες, δεν ξέρω, απόψε έχω ένα κράτημα. Γιατί βλέπω αγαπημένες συμμαθήτριες, αγαπημένους συμμαθητές, φίλους, συγγενείς, οπότε επιτρέπεται μια ευσυγκινησία, θα έλεγα. Πριν προχωρήσω, ας μου το επιτρέψει το Προεδρείο, το Συμβούλιο των Αλκιονίδων, να πω κάτι, δικιά μου πρωτοβουλία, άρα δικιά μου και ευθύνη. Θέλω καταγγελτικά μάλιστα να πω ότι θλίβομαι σε εποχές πολιτιστικής ξηρότητας, αχμηρότητας, πνευματικής ένδυας να υπάρχουν φορείς όπως και οι Αλκιονίδες και τόσες άλλοι φορείς, τόσο στην πόλη, στην πρωτεύουσα, όσο και στην επαρχία, που για μένα αποτελούν μήτρα επεξεργασίας, σκέψης, διαλόγου και να είναι ανέστιες, να μην έχουν χώρο. Πρέπει οι τοπικοί φορείς να δουν αυτό πάρα πολύ σοβαρά, να το δουν. Γιατί όποιος αδιαφορεί, θα έλεγα, για την ιστορία και τον πολιτισμό, για μένα είναι αρίζωτος και οπισθοδρομή. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα θα επιχειρήσω, μέσα από τις θεωρίες διαφόρων φιλοσόφων, κυρίως του Επίκουρου, αλλά και σκέψεις και απόψεις δικές μου, μετά την ενδελεχή εντρυφησή μου στη φιλοσοφία, να φοβήσουμε το φόβο του θανάτου. Μέσω της φιλοσοφικής συμβουλευτικής, να λιάνω το ριζικό, τον έσκατο τρόμο του θλίστη, του θανάτου. Και θα προσπαθήσω να μιλήσω όσο το δυνατόν πιο απλά. Θα προσπαθήσω. Σήμερα βιώνουμε, θα έλεγα, μια πρωτόγνωρη κατάσταση, ζώντας σε εποχή μεγάλης διακινδύνευσης, δυστοπίας και ζόφου. Η πανδημία ταλάνισε ανεξέλεκτα την κοινωνία μας, ακραία φυσικά φαινόμενα χτυπούν την καθημερινότητά μας, πόλεμοι απλώνονται παντού, ώστε η καθημερινότητά μας να μετατρέπεται σε μια ανεξήγητη απειλή, χωρίς κανένα περιθώριο ελεύθερης σκέψης και πράξης, με ιδιώτευση θα έλεγα και εφησυχασμό, με αποτέλεσμα να απαξιώνεται ο άνθρωπος ως ηθικό και πολιτικό υποκείμενο. Όμως ο άνθρωπος δεν είναι μια απομονωμένη ατομικότητα. Άλλωστε το έχει πει αυτό πριν πολλά χρόνια ο ίδιος ο φιλόσοφος Αριστοτέλης, ο οποίος έχει πει ότι ο άνθρωπος είναι πολιτικό όν και δεν είναι ούτε θηρίο ούτε Θεός.
και πρέπει και επιβάλλεται να συνυπάρχει μέσα στην πόλη. Ασφαλώς υπάρχει ως άτομο καταρχάς. Ωστόσο το άτομο δεν συγκροτείται ως τέτοιο παρά μόνο μέσα από τις διατομικές, διυποκειμενικές, διανθρώπινες σχέσεις. Ενεργεί και σκέφτεται ελεύθερα προκειμένου να ελέγξει τις αρνητικές δυνάμεις που τον απειλούν και κυρίως σε μεγάλο βαθμό θα έλεγα λειτουργεί μέσα σε ένα συλλογικό πλαίσιο. Το ανθρώπινο άτομο συγκροτείται επομένως κοινωνικά. Ενεργεί μόνο όταν δημιουργεί, όταν κρίνει και υιοθετεί αξίες. Δεν υπόκειται σε καμία τυφλή συναλλαγή επιβίωσης ή υποταγής του σε λειτουργικές δυνάμεις. Εκλογικεύει και διαβουλεύεται, αποφασίζει. Η σημερινή όμως παγκόσμια κρίση προσφέρει συνεχώς τροφή στον φιλοσοφικό στοχασμό, αποτελώντας ταυτόχρονα τεράστια πρόκληση για την ίδια τη φιλοσοφία. Η φιλοσοφία όμως, σε αντίθεση με την επιστήμη, έχει την ιδιοτυπία να μην παλιώνει στον χρόνο. Και η σημασία, όχι μόνο δεν παλιώνει, θα έλεγα ότι έχει και μεγάλη διαχρονία. Και η σημασία της έγκυται μεταξύ άλλων στο γεγονός ότι οι παλαιότερες φιλοσοφικές θεωρίες δεν ακυρώνονται ούτε απαξιώνονται από τις νεότερες ή από την εξέλιξη της τεχνοεπιστήμης. Έτσι μπορούμε σήμερα να εμπνεόμαστε δημιουργικά, θα έλεγα, από τις σκέψεις των φιλοσόφων του παρελθόντος. Διότι η φιλοσοφία μας προσφέρει όχι μόνο ένα είδος παραμυθίας, και όταν λέω παραμυθίας, παρηγουπηλιάς, σε αυτήν την ισοπεδωτικά νέα πραγματικότητα που διέπεται από πένθος, ακόμα και από το τρομακτικό φάσμα του θανάτου, αλλά δίνει και ερμηνείες με κοινωνικές, πολιτικές προεκτάσεις. Προτείνει λύσεις. Ο δε θεραπευτικός ρόλος της φιλοσοφίας έγκυται στο ότι μπορεί να έρχεται αντιμέτωπη με την αρμονία, με θάρρος και ρεαλισμό. Αλλά ο φιλοσοφικός βίος ξεκινά αναγκαστικά από την κατηγορηματική επιβεβαίωση της περατότητάς μας. Ότι είμαστε βρωτοί, ότι είμαστε θνητοί, ότι είμαστε πεπερασμένοι. Και όλα τα υπόλοιπα, και ειδικά η αιωνιότητα, είναι μια επίπλαστη αντίληψη. Το σύμφυτο με την ανθρώπινη φύση ζήτημα του ανθρώπου, του θανάτου, με συγχωρείτε, τίθεται πέρα και πάνω από τις συμβατικές οριοθετήσεις της εποχής. Και μάλιστα της κοινωνίας, απασχολώντας τον άνθρωπο από την αρχή της δημιουργίας του. Εδώ μάλιστα ο φιλόσοφος Χέγκελ λέει ότι η φιλοσοφία πρέπει να προσδιορίζεται από τους ενοιολογικούς τους καθορισμούς ανάλογα με τις κοινωνικές συνθήκες και τις οικονομικές και πολιτικές. Το μυστήριο που περιβάλλει το θάνατο και το γεγονός ότι ισοδυναμεί με το τέλος της ζωής του ανθρώπου το καθιστούν ένα από τους πιο θεμελιώδους φόβους του, που ενδεχομένως τον απομακρύνουν από την ενδαίμονα ζωή. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι πρόκειται για ένα πανανθρώπινο θέμα, όλοι το ξέρουμε αυτό, και όχι απλώς για ένα ακόμη βιολογικό φαινόμενο. Γι' αυτό το ζήτημα του θανάτου επιχειρήθηκε να προσεγγιστεί και να ερμηνευτεί με πολλούς τρόπους και μέσα από την φιλοσοφία, αλλά και μέσα από την ψυχολογία και μέσα από την θεολογία και μέσα από την κοινωνιολογία και πολλές άλλες επιστήμες, θα έλεγα, κυρίως ανθρωπιστικές επιστήμες. Είναι γεγονός ότι η ζωή και ο θάνατος είναι συζυγή φαινόμενα, τα οποία αλληλοεξαλείφονται και μάλιστα θα έλεγα ότι βρίσκονται σε μία διαλεκτική σχέση. Μετά να σας εξηγήσω τι σημαίνει διαλεκτική. Ο θάνατος αποτελεί καταρχήν για τον άνθρωπο τεράστιο οντολογικό πρόβλημα που προκαλεί κατάπληξη και φόβο. Εισχωρεί απρόσμενα στη ζωή και την ταράσει. Καταπονεί το νου και την ψυχή, πλάθει θα έλεγα τους πιο απίθανους μύθους και εθνικές δοξασίες. Την αττική τραγωδία και την φιλοσοφία γέννησε η διαλεκτική σχέση των Ελλήνων με το θάνατο. Είναι ένα γέννημα από αυτό το πνευματικό αντιμέτρημα που είχαν οι Έλληνες με το φαινόμενο του θανάτου.
Η ζωή είναι μια απέραντη τοπική πιθανοτήτων και δυνατοτήτων. Ένα μόνο είναι βέβαιο, ασφαλές και απόλυτο, ο ανεπίστροφος θάνατος, ο ανεπίστρεπτος, ο αναπόβραστος. Η φιλοσοφία αυτοπροσδιορίζεται ως μελέτη θανάτου. Η προσδοκία εν τούτης, ότι αυτή η μελέτη μπορεί να αποφέρει ένα είδος υπέρβασης του θανάτου, διαψεύδεται ικτρά. Ο Πλάτων αναφέρει στο Φέδωνα ότι οι ορθώς φιλοσοφούντες αποθνίσκην μελετώσει και το τεθνάνε οίκιστα αυτής ανθρώπων φοβερών. Δηλαδή, ότι αυτοί που φιλοσοφούν σωστά, με διάβγεια, θα έλεγα ότι μελετούν το πώς θα πεθάνουν και επομένως είναι πάρα πολύ λίγο οδυνηρό, δεινό, κακό, με παράφραση τώρα, ο ίδιος ο θάνατος. Διατύπωσε την πλήρη θεωρία της ψυχής ότι είναι η ουσία άλλη, άφθαρτη και επομένως αθάνατη. Από αυτή μάλιστα εξαρτώνται η γνώση και η ηθικότητα του ίδιου του ανθρώπου. Σύμφωνα με τον Πλάτωνα, η ψυχή προέρχεται από τον κόσμο των ιδεών, από τον κόσμο της μιας και μόνης αλήθειας. Η ψυχή μπορεί να φύγει από τον κόσμο των ιδεών και να κατέλθει στον κόσμο των αισθητών, μέσω του σώματος του ανθρώπου. Εδώ βέβαια έχουμε και το μύθο, τον αλληγορικό, συμβολικό μύθο του Σπηλαίου, έχουμε και φιλολόγους εδώ, οπότε τα γνωρίζουν. Το σώμα δηλαδή είναι ο τάφος της ψυχής. Για τον λόγο αυτόν η τελευταία, η ψυχή δηλαδή, επιδιώκει συνεχώς την φυγή από το σώμα. Για τον Πλάτωνα, η μόνη δυνατότητα φυγής της ψυχής είναι μέσω του θανάτου. Εδώ πλέον εισάγεται η έννοια του διεισμού, δηλαδή της αποδοχής δύο διαφορετικών αρχών, που είναι του πνεύματος και του σώματος, και θα έλεγα πρωταρχικών αρχών. Ο Πλάτων θεωρεί ως αυτόνομη και ριζικά διαφορετική την ψυχή από το σώμα, ως μια άλλη οντότητα. Ο δε Αριστοτέλης διδάσκει ότι για να μπορέσει ο άνθρωπος να μιλήσει για την ψυχή του, πρέπει προηγουμένως να γνωρίσει την ψυχή του κόσμου, μέσω του όντου. Ο Σταγυρίδης φιλόσοφος βλέπει ολόκληρη την οργανική φύση σαν δημιουργία της ίδιας της ψυχής της. Η ψυχή είναι όχι μόνο η κινητική αιτία, να το πω έτσι απλά, αλλά και η μορφοποιητική αρχή, από την οποία παράγεται το είδος του κάθε σώματος και ο σκοπός του. Όμως αυτή η μορφοποίηση φυσικά δεν είναι τυχαία, αλλά ανήκει και καθορίζεται από την ύπαρξη μιας ανώτατης μορφής, μια υπερβατική αρχή που είναι αθάνατη. Δηλαδή μια μορφή των μορφών που είναι ο ίδιος ο Θεός. Διό, μας λέει ο ίδιος ο Αριστοτέλης, διό η ψυχή έστιν εντελέχεια, η πρώτη σώματος φυσικού δυνάμει ζωήν έχοντος, τι ούτων δεών ανή οργανικών. Μας λέει ότι ο άνθρωπος, μάλλον η εντελέχεια είναι αυτή η οποία καθορίζει την ψυχική και σωματική ενέργεια του ανθρώπου, και μετά θα σας το αναλύσω πιο αναλυτικά, θα το πω πιο αναλυτικά, για να μην να υπάρχει αυτή η συνέχεια και να μην υπάρξει συνέχεια στη ροή του λόγου μου. Η ψυχή, γράφει ο φιλόσοφος, ως όλων είναι το είδος που εμένει στο σώμα και το μορφοποιεί. Άρα η μοναδική πραγματικότητα είναι η ψυχή. Ο Αριστοτέλης θα προσεγγίσει το θάνατο υπό το πρίσμα της ζωής, της οποίας στόχος είναι η πραγμάτωση του ύψιστου ανθρώπινου αγαθού, της ευδαιμονίας. Η ευδαιμονία αποτελεί την έσκατη ανθρώπινη επιδίωξη. Ο Αριστοτέλης μάλιστα πίστευε ότι ο ανάρατος βίος και η ευδαιμονία μπορούν να επιτευχθούν μόνο μέσα στην πόλη. Σε ποια πόλη όμως? Σε μια πόλη αυταρκεστάτη, σε μια πόλη η οποία παρέχει στον πολίτη και όχι στον άνθρωπο, απλά παρέχει στον πολίτη όλα, το έχασα, τα υλικά αγαθά, αλλά δεν πειράζει, θα τα πω απ' έξω τα περισσότερα. Λοιπόν, άρα η ευδαιμονία αποτελεί την έσκατη ανθρώπινη, επαναλαμβάνω, επιδίωξη, και που στέχει μέσα από τον πολίτη η πόλη στο ευζήν. Το ευζήν δεν αποτελεί βεβαίως μια απόλυτη ηθική αρχή, ούτε μια υπερβατική ιδέα
ενός μεταφυσικού κόσμου, αλλά μια έννοια ευδαιμονίας, προσέξτε το αυτό, με ιστορικότητα. Τα ισταϊκικά νοικομάχια, έργο του Αριστοτέλη, ο φιλόσοφος θεωρεί το φόβο ως μορφή κακότητας, από την πλευρά της έλλειψης σε σχέση με το αλόγιστο θάρρος που αποτελεί κακία από την πλευρά της υπερβολής. Ως μεσότητά τους ορίζει την ανδρεία. Δηλαδή, τι θέλω να πω, από τη μια μεριά έχουμε το αλόγιστο θάρρος, το θράσος δηλαδή, την υπερβολή, την ακρότητα, και από την άλλη μεριά έχουμε τη δειλία. Η μεσαία λύση ποια είναι, η λιδία λίθος να το πω έτσι, ποια είναι, φυσικά η ανδρεία. Ανδρείος επομένως, κατά τον φιλόσοφο Αριστοτέλη, είναι εκείνος που παραμένει ατάραχος και τηρεί σωστή στάση απέναντι στα φοβερά και όχι απέναντι σε εκείνα που δίνουν θάρρος. Και προχωράω τώρα, θέλω να πω και εγώ κάποιες σκέψεις δικιάς μου. Είναι γεγονός ότι ο άνθρωπος καταβάλλεται από φόβο και τρόμο στην προοπτική του φυσικού τέλους του. Αυτό ισχύει για όλους μας. Έτσι ορισμένοι φιλόσοφοι προσπάθησαν να τον βοηθήσουν να απαλλαγεί. Και πρώτα θα αναφερθώ σε ένα μεγάλο φιλόσοφο, τον Επίκουρο, ο οποίος αναφέρει τα εξής σε σχέση με τη φιλοσοφία και μας λέει ότι η φιλοσοφία λαμβάνει την εξής μορφή. Μάταιος, λέει ο Επίκουρος, είναι ο φιλοσοφικός λόγος, προσέξτε σας παρακαλώ, που δεν θεραπεύει κανένα ανθρώπινο πάθος. Ακριβώς όπως η ιατρική δεν ωφελεί παρά μόνο όταν θεραπεύει τις αρρώστιες του σώματος, έτσι και η φιλοσοφία δεν προσφέρει απολύτως τίποτε αν δεν απαλλάσσει την ψυχή από τα πάθη της, από τα δεινά της. Η πολυετής μελέτη και έρευνά μου επάνω στην επικούρια σκέψη κατέδειξε ότι η κεντρική θέση του φιλόσοφου είναι η εξής. Ο άνθρωπος είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Τη δε μακαριότητά του την έχει μέσα του. Και όταν λέω μακαριότητά του, μιλάω την ευδαιμονία του, μιλάω το καλό, το αγαθό. Όχι την ευτυχία με τη σημερινή έννοια, θα τα πούμε ίσως και μετά αυτά. Και επαναλαμβάνω, αρκεί να απομακρύνει τις οχλήσεις, τα οχλούντα, αυτά που τον ενοχλούν. Τούτον γάρα πλανής γάρ θεωρία, πάσαν έρισεν και φυγήν επανάγιν είδεν. Δια του σώματος υγεία και της ψυχής αταραξία. Δηλαδή, ο στόχος, να το πω έτσι συνοπτικά, κάθε φιλοσοφίας είναι πια η αταραξία της ψυχής, αλλά αυτό όπως θα πω και παρακάτω, προϋποθέτει πολλά, προϋποθέτει ότι πρέπει να πετάξουμε τις εξαρτήσεις, προϋποθέτει ότι πρέπει να πετάξουμε κάθε είδος φόβου, πρέπει να πετάξουμε οποιαδήποτε υποταγή, υποδιγέτηση, οτιδήποτε μας κάνει υποτελείς, πρέπει να πετάξουμε οποιαδήποτε φόβο και φοβία, είναι δύο διαφορετικά πράγματα, γιατί μόνο τότε θα φτάσουμε στην αταραξία της ψυχής, που ποια είναι η αταραξία, όπως θα πούμε, η αταραξία της ψυχής είναι το ευζήν, είναι το μακαρίο ζήν, να ζούμε ελεύθεροι, ψυχήτε, σώματι και πνεύματι. Υποστηρίζεται ότι εξαιτίας της θνητότητας του ανθρώπου η ευδαιμονία δεν υφίσταται. Και ως εκ τούτου όλοι οι ειδονοί, δηλαδή λέμε, τι θέλω να πω έτσι απλά, ότι αφού θα πεθάνουμε, τι ευτυχισμένοι είμαστε, μας περιμένει το αναπόβραστο, να το πω έτσι. Όμως δεν είναι έτσι. Το ύψιστο αγαθό τερματίζεται με το θάνατο, εμείς σκεφτόμαστε έτσι, αλλά είναι λάθος, και κατά συνέπεια προσπάθεια κατάκτησης αυτού του ύψιστου αγαθού είναι η τοπική. Η ευδαιμονία όμως κατά τον Επίκουρο είναι η πλήρης απουσία του πόνου από το σώμα και από τη διάνοια. Απονία σώματος, αλυπία ψυχής. Να μην πονά το σώμα και να μην λυπάται, να μην ταράσσεται η ίδια η ψυχή. Η ειδονή, η καταστηματική ειδονή και όχι η ειδονή με την έννοια τη σημερινή, είναι μια ευχαρίστηση. Ένα είδος φυσικού δεδομένου, φυσικής κατηγορίας, διότι εξ αρχής ο άνθρωπος επιδιώκει φύση την ειδονή.
το ύψιστο αγαθό, αλλά με ποιοτική, ναι με ποσοτική, αλλά και ποιοτική μορφή. Δηλαδή ο άνθρωπος ανεβαίνοντας στις βαθμίδες της ειδονής επιδιώκει περισσότερο, επιδεικνύει και επιδιώκει, καλύτερα επιδεικνύει θα έλεγα, περισσότερο ενδιαφέρον για την ποιοτική διαβάθμιση, όπως είπα και προηγουμένως, της ειδονής, επισιτώντας αυτούς τους στόχους με ήθος και στεναρότητα, με όπλο την ορθή φιλοσοφική κατανόηση και ερμηνεία της αρχής της ειδονής, μια ενσυνείδητη και εκούσια σταθερή στάση που απαιτεί όμως σύνθετη κρίση και ταξινόμηση. Επομένως, τι είναι η ειδονή? Εντάχει, η ειδονή κατά την επικούρια φιλοσοφία είναι αυτό το τέλος, το ανώτατο αγαθό που μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος, αλλά δεν μπορεί να φτάσει εύκολα. Πρέπει να φτάσει μέσα από φιλοσοφική άσκηση. Απαιτείται μια εσωτερήκευση, απαιτείται μια ενδοσκόπηση, απαιτείται μια αυτοπραγμάτωση για να φτάσει ο άνθρωπος ούτως ώστε πρώτα απ' όλα να φιλιώσει με τον θάνατο. Δεν είναι εύκολο πράγμα για κανένα μας να φιλιώσει με το θάνατο. Πόσο μάλλον, όπως είπα στην αρχή, να φοβήσει και το θάνατο. Επαγγέλλεται επομένως να τον ελευθερώσει από τα εκάστοτε δεινά και το φόβο του θανάτου, και γι' αυτό αναλαμβάνει τη θεραπεία του, την ίασή του. Ο ίδιος μάλιστα γράφει: «Παρέστω μόνον ή τετραφάρμακος, άφοβον ο Θεός, ατάραχον ο θάνατος, το αγαθόν μεν εύκτικτον, το δε δεινόν ευεκαρτέριτον». Αυτή η τετραφάρμακος, 4 φάρμακα, είναι 4 σωτήριες λύσεις που προτείνει ο ίδιος ο Επίκουρος για τη θεραπεία της ψυχής και του πνεύματος, για να μπορέσει ο άνθρωπος να ζήσει ήρεμα, φιλοσοφικά, γεμάτα την κάθε στιγμή, την κάθε ώρα. Ο Επίκουρος δηλαδή στρέφει παράλληλα όμως και την πολεμική εναντίον του Πλάτωνα και ειδικά των μύθων περί μεταθανάτιας ζωής και δικαιοσύνης. Ο δε Λουκρίτιος ήταν εντάχει ένας ποιητής Λατίνος, ο οποίος μετά το θάνατο του Επίκουρου, επειδή δημιουργήθησαν καινούργιες φιλοσοφικές σχολές, καινούργιοι κήποι του Επίκουρου, σε όλο τον κόσμο, ο Λουκρίτιος είχε αναλάβει να διαχύσει, να διασπείρει την φιλοσοφική θεωρία του Επίκουρου και μάλιστα παντού έπλεκε το εγκόμιό του και είχε γράψει και ένα βιβλίο, το De Rerum Natura, περί της φύσεως των πραγμάτων. Ο Λουκρίτιος μάλιστα επιχειρηματολογεί με ένα συλλογισμό στηριγισμένο στην αναλογία, την συμμετρία προς το παρελθόν. Προσέξτε να δείτε. Δηλαδή έλεγε, δεν νιώθει ο άνθρωπος καμιά ανησυχία σκεπτόμενος ότι κατά το παρελθόν δεν υπήρχε. Με αποτέλεσμα να μην τον φοβίζει η αντιστοιχήση με το μέλλον. Βέβαια κάποιος μπορεί να διαφωνήσει ως εξής. Η στάση του ανθρώπου απέναντι στο παρελθόν διαφοροποιείται σε σχέση με τη στάση του απέναντι στο μέλλον και η αναγγελία, η απειλή μελλοντικών συμφορών πλήττει περισσότερο τον ψυχικό κόσμο του ανθρώπου παρά η μνήα των κακών του παρελθόντος. Εδώ καταφαίνεται ότι το βασικό επιχείρημα του Επίκουρου είναι καταρχάς οντολογικό. Αφού μετά το θάνατο πάβει ο άνθρωπος να υπάρχει, δεν είναι αναγκαίο ο θάνατος να τον απασχολεί. Ο θάνατος ουθέν προς εμάς, ο θάνατος δεν είναι κοντά μας. Εδώ βεβαιώνεται ότι ο θάνατος είναι η απώλεια κάθε αίσθησης, η αμετάκλητη πάυση της πορείας της ζωής και η διάλυση του σώματος και της ψυχής στα άτομα της ύλης που τα συνθέτουν. Και αυτό διότι η πρώτη αρχή της θεωρίας του Επίκουρου για την ψυχή είναι ότι έχει υλική υπόσταση. Άλλωστε, ο Επίκουρος είναι ηλιστής φιλόσοφος, ατομικός φιλόσοφος, έχει επηρεαστεί από τον ατομικό Λεύκηπο και φυσικά από τον Δημόκριτο. Για τους Επικούριους συγκεκριμένα όλος ο κόσμος αποτελείται από άτομα, κενό και τις συνθέσεις των ατόμων. Η ψυχή είναι ταυτόχρονα η κυριότερη αιτία της ευαισθησίας και το προϊόν των αισθήσεων. Παράλληλα, είναι κάτι πολύ λεπτό ως υλικό. Αποτελείται από άτομα,
και αποδομείται με το θάνατο. Μετά το θάνατο όμως τα άτομα από τα οποία συνίσταται η ψυχή επιβιώνουν και αυτό είναι λογικό. Εφόσον τα άτομα είναι μη φθαρτά, είναι άφθαρτα, είναι αιώνια τα άτομα. Κατά την αποδόμηση του σώματος, η ψυχή αναπετάνεται μακράν, διαλυόμενη στα ιδιαίτερα συστατικά στοιχεία της αντιστροφής. Εφόσον τα άτομα της ψυχής που μπορούν να αισθάνονται είναι πρωταρχικά. Βέβαια, μόνο όταν είναι συνδεδεμένα με το σώμα και αν αυτά τα άτομα διασπαρούν, δεν απομένει αίσθηση στα εναπομείναντα μέρη του σώματος. Γι' αυτό, κατά το θάνατο, όταν τα άτομα της ψυχής διασπείρονται, το σώμα αποβάλλει κάθε μορφή αίσθησης. Σας παρακαλώ. Για τον επικούριο σοφό δεν υφίσταται ο φόβος του θανάτου, ούτε η προσδοκία της ατομικής αθανασίας. Γι' αυτό η ψυχή, εφόσον είναι ηλική, αποτελείται από περιδυνήσεις άφθαρτων ατόμων, τα οποία ενώνονται και διασκορπίζονται αένα, σημειώνοντας με τον τρόπο αυτό την αρχή και το τέλος της ύπαρξης. Εδώ θα σας διαβάσω κάτι αυτολεξί. Ο Επίκουρος αναφέρει, προσέξτε, αν και δεν είναι δυνατόν να προσθέσεις χρόνο στη ζωή σου, είναι δυνατόν όμως να προσθέσεις ζωή στη ζωή σου. Να μην κατοχυτυχίζεις τον γέροντα επειδή πεθαίνει γέρος, παρά μονάχα σε αυτήν την περίπτωση που η ζωή του ήταν γεμάτη από χαρά και καλό. Ο Επίκουρος διδάσκει ότι στην περίπτωση εκείνη όμως που κάποιος είναι υγιής και θέτει τέλος στη ζωή του, ενώ θα μπορούσε να τη ζήσει ευτυχισμένα, ενεργεί απερίσκεπτα και απελπισμένα. Γι' αυτό απαντά ότι είναι λίγος από κάθε άποψη ο άνθρωπος που ενώ δεν έχει πολλούς και καλούς λόγους να θέλει να το κάνει αυτό και όμως εγκαταλείπει τη ζωή. Στην επιστολή προς Μενικαία, σε ένα από τους πολλούς μαθητές του, ο φιλόσοφος γράφει ότι δεν υπάρχει λοιπόν τίποτε το φοβερό στο ζήν για εκείνον που κατανοεί πραγματικά ότι δεν υπάρχει τίποτα το φοβερό στο μη ζήν. Αυτός που φοβάται το θάνατο, φοβάται είτε το φόβο που ενέχει ο ίδιος ο θάνατος, είτε την πραγματική κατάσταση της θανάτου εν τη ζωή. Ο πόνος όμως κατά τον φιλόσοφο και κατά όλους μας, υφίσταται μόνο όταν είμαστε εν ζωή. Δεν μπορεί ο θάνατος να υφίσταται εν οδύνη, διότι ο ίδιος δεν αποτελεί τίποτα άλλο παρά μια αποσύνθεση του ζώντος οργανισμού στα συστατικά του στοιχεία. Ακόμη και αν ήταν επώδυνη στιγμή του θανάτου, η προσμονή μιας ουδυνηρής κατάστασης είναι ανόητη. Αυτή η οξυδερκής ψυχολογική ερμηνεία καταδεικνύει το ανέφικτο της προσμονής ή της πρόβλεψης πόνου. Πρέπει να σημειωθεί ότι η ίδια η θνητότητα πρέπει να αντιμετωπίζεται με φιλοσοφική διάβγεια, ώστε να καθίσταται πηγή δύναμης και απελευθέρωσης από το φόβο του θανάτου. Διότι η συνείδηση της θνητότητας, το ότι γνωρίζουμε ότι είμαστε θνητοί, τρωτοί, εκτός από την παντοτινή μήτρα αγωνίας, φόβου και δυστυχίας, παράλληλα αποτελεί και κινητήρια δύναμη της ζωής, πηγή της τέχνης, της σκέψης και της δημιουργίας. Χωρίς το θάνατο η ζωή του ανθρώπου δεν θα ήταν ανθρώπινη. Συμφωναφώς ο άνθρωπος δεν πρέπει να μολύνει τη ζωή που του έχει δοθεί με τον αστεροχωριέται για το θάνατό του, των συγγενών ή τον φίλο του, ο οποίος είναι αναπόδραστος, όπως είπα. Ο Λουκρίτιος κλείνει το τρίτο βιβλίο του με μια σειρά επιχειρημάτων κατά του φόβου του θανάτου, θεμελιωμένα με στέρεη συλλογιστική. Ο ίδιος αναφέρει, σκούπισε τα δάκρυα ανάξια και σταμάτα να κλαις, μα επειδή πάντα ποθείς αυτό που δεν έχεις και περιφρονείς αυτά που έχεις και είσαι η ζωή σου λειψή και άχαρη. Εδώ διακρίνεται μια μακάρια αίσθηση του επίγοντος, διότι ο γνήσιος επικούριος καταφάσκει στη ζωή. Λέει κάθε μέρα ναι στη ζωή και το πράττει αυτό χωρίς να παραβλέπει τις μελλοντικές συνέπειες των πράξεών του και μάλιστα του παρόντος, αποδεχόμενος παράλληλα ότι η ζωή βρίσκεται στον αισθητό κόσμο και όχι στο επέκεινα, όχι στους ουρανούς.
Ο ίδιος ο Επίκουρος γράφει «Άπαξ γεγόναμεν, μία φορά γεννηθήκαμε, δις ούκα στη διγενέστε». 2 φορές δεν μπορούμε να γεννηθούμε. Επομένως, γιατί ο φόβος για τον επικούριο σοφό έχει αξιακές οριοθετήσεις και προπαρασκευάζεται να αποθάνει με τον ίδιο δρόμο με τον οποίο έχει ζήσει. Η σοκρατική ρίση για ένα φόβο υποεξέταση, ένα φιλοσοφικό βίο, επαναδιατυπώνεται από τον Επίκουρο σε ένα μη μεταφυσικό πλαίσιο. Ο ίδιος γράφει, την αυτήν είναι μελέτη του καλό ζήν και του καλός αποθνίσκην. Άλλωστε η φιλοσοφία, ως αίρεσης βίου, δηλαδή ως αίρεσης, ως συνειδητή επιλογή της ζωής της ανθρώπινης, είναι ο στοχασμός του ανθρώπου επάνω στο φαινόμενο θάνατος. Πεθαίνοντας ο Επίκουρος γράφει στο μαθητή του τον Ιδωμενέα αυτή την επιστολή. Αυτό λεξί τη διαβάζω. «Τούτη την ευτυχισμένη μέρα, την τελευταία της ζωής μου, σου γράφω το παρακάτω γράμμα. Η συνεχής πόνη από τη δυσουρία και την δυσεντερία έχουν ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Έπασχε από χοληθίαση και νεφροληθίαση. Όμως όλα αυτά τα αντιμετωπίζω, συνεχίζω, όσα είπε στο γράμμα, το έγραψε μάλλον ο Επίκουρος, έχουν ξεπεράσει όμως όλα αυτά τα αντιμετωπίζω με τη χαρά που νιώθει η ψυχή μου καθώς αναθυμούμε τις συζητήσεις που έχουμε κάνει. Να φανείς άξιος της στάσης που από νεαρός κράτησες απέναντι στη φιλοσοφία και σε μένα και να φροντίζεις εσύ τα παιδιά του Μητρόδωρου, ενός άλλου μαθητή. Συνεπώς, δεν έχει τόσο σημασία το πώς έζησε κάποιος, όσο το πώς πέθανε. Δεν πρέπει δηλαδή να λαμβάνεται ο θάνατος όμως ως υπέρτατη αξία στην προοπτική της οποίας ο άνθρωπος οφείλει να αφιερώσει την κάθε στιγμή της ζωής του. Όχι βέβαια, αλλά ως ένα οριακό γεγονός μιας πορείας συνειδητότητας και αυτογνωσίας και αυτοπροσδιορισμού. Η ζωή δεν είναι σκοπός της να πεθάνει. Τούτο θα είναι αθέμητο για τον ελληνικό πολιτισμό. Σκοπός της ζωής είναι να λάβει νόημα με την πράξη, το λόγο, την επιστήμη και την τέχνη. Ο φιλόσοφος Λεντίνης όμως προκαλούσε ως εξής το θάνατο. Διαβάζω όπως τα έγραφε. Θα πεθάνω, έλεγε, θάνατε, όχι όταν θελήσεις εσύ, αλλά όταν εγώ θα θελήσω. Σε τούτη την έσκατη ολική πράξη δεν θα γίνει το δικό σου, αλλά το δικό μου. Παλεύω την θέλησή σου, παλεύω τη δύναμή σου, σε καταπαλεύω ολόκληρο, αφανίζομαι όρθιος και περήφανος. Εγώ όμως θέλω να πω εδώ το εξής, ότι ο φιλόσοφος Λεντίνης ήταν γεμάτος από αντιφάσεις. Πήγαινε να πεθάνει και όμως ήταν γεμάτος ζωή. Και έτσι αγαπούσε τον Επίκουρο, εκούσια, αυτοθέλητα την τερμάτισε. Το δικό του διάβημα ήταν ένα προμελετημένο σχέδιο αναχώρησης που είχε εκπονήσει αρκετά χρόνια πριν για την ίδια την πορεία της ζωής του. Και συνεχίζοντας, με την επικούρια σκέψη θέλω εδώ να σημειώσω ότι ο φιλόσοφος θεωρώντας ως ύψιστο αγαθό την ελευθερία και μη αποδεχόμενος, μήπως δεν ακούγομαι, και μη αποδεχόμενος καμία υποταγή σε οποιοδήποτε φόβο, ακόμα και σε αυτό το φόβο του θανάτου, κατανοεί μέσα από τη φιλοσοφική του παιδεία να τον αντιμετωπίζει και να τον απαξιώνει. Έτσι απελευθερώνεται από το σκότος της άγνοιας ως προς την προέλευση και τη φύση του σύμπαντος κόσμου. Όλοι μας μυθοποιούμε, όχι τώρα, από την εμφάνιση του ανθρώπου, τα στοιχεία της φύσης, τα οποία δεν μπορούσαμε να τα δαμάσουμε, τους δίναμε υπερφυσική ισχύ για να μπορέσουμε να υποκληθούμε, γιατί τα φοβόμαστε. Υποκλεινόμαστε σε ό,τι φοβόμαστε. Έτσι απελευθερώνεται, αλλά θα έλεγα προπάντων από το υπαρξιακό άγχος, το φόβο του θανάτου, ο οποίος αποτελεί και την κύρια ύπαρξη και την κύρια πηγή, επαναλαμβάνω, της ύπαρξης των θρησκειών. Η θεωρία του Επίκουρου για το θάνατο
μπορεί να εκλειφθεί και ως μία πολεμική και εναντίον των υπαρχόντων θεών, οι οποίοι με την αυθαίρετη παρέμβασή τους υποβαθμίζουν την ανθρώπινη ζωή και ταπεινώνουν την ψυχή. Η αποδοχή της αντίληψης ότι οι θεοί έχουν κανονιστικό ρόλο στη ζωή των ανθρώπων οδήγησε στην αμάθεια και την υποτέλεια. Διότι ο αθάνατος μάκαρ Θεός, ο ευτυχισμένος δηλαδή, ο ευδαίμων, είναι ένας αντικειμενικοποιημένος επικούριος σοφός. Η διαδικασία ακολουθεί την εξής πορεία. Δεν προσπαθεί ο Θεός να γίνει άνθρωπος, αλλά ο άνθρωπος να γίνει Θεός. Πρόκειται για ένα κανονιστικό τρόπο ηθικής αξιομοίωσης, ομοίωσης Θεό. Δηλαδή ο Επίκορος λέει να μοιάσουμε στο πρότυπο που είναι ο Θεός, που έχει την ηθική και πνευματική τελείωση. Αλλά ο Θεός αυτός δεν επεμβαίνει στα δικά μας, δεν επεμβαίνει στα ανθρώπινα τεκτενόμενα. Ο σημερινός όμως άνθρωπος, υιοθετώντας, για να πάμε και στο σήμερα, τη ρίση του Επίκουρου, όταν ο θάνατος είναι παρόν, εγώ δεν είμαι πια παρόν, πρέπει να αποκτήσει επίγνωση ότι αργά ή γρήγορα ο θάνατος θα θέσει τέλος στην παρουσία του. Να συνειδητοποιήσει ότι πρόκειται για ένα δευτερογενή φόβο. Ένα φόβο που δεν διαρρέει από την έλευση του θανάτου, αλλά από τη γνώση του ότι ο ερχομός του θανάτου είναι βέβαιος. Η εκπλήρωση αυτή του καθήκοντος, να φοβήσουμε δηλαδή το φόβο, πρέπει να περατωθεί. Αλλά απαιτείται συνεχής φιλοσοφική σκέψη, που δεν ολοκληρώνεται σε εσκατολογικές προοπτικές. Ο θάνατος, ως αδύρυτο συμβαίνον της ζωής, ακονίζει και προβληματίζει δημιουργικά τη σκέψη των φιλοσόφων, αλλά απασχολεί παράλληλα και κάθε άνθρωπο, ανεξάρτητα από πολιτισμική, θρησκευτική, πολιτική, κοσμοθεωρία. Γι' αυτό πρέπει να επιχειρείται προσέγγιση του μεγάλου θέματος του ανθρωπίνου σφαιρίσκη υπό το φως της φιλοσοφικής εξήτησης αναζήτησης. Ο προβληματισμός επίσης, δρεμής, αλλά και εγωιτευτικός ταυτόχρονα, προσπαθεί να εισφέρει δημιουργικά ενάυσματα και να αφυπνίσει τις γονιμότερες εμπνοές του ανθρώπου. Στην καθημερινότητά μας, όμως, έχοντας αποθήσει τη θνητότητα, μένουμε πολύ αβοήθητοι και κατά βάθος απαρηγόρητοι όταν αντιμετωπίζουμε το θάνατο των άλλων, αλλά και των δικών μας. Επιπλέον στερούμαστε τα ωφέλη για ένα στοχαστικό βίο επί του αναπόφευκτου. Κι όμως ο θάνατος αναλύει τον παρελθόνα χρόνο σε ποικίλες ιδιοσυγκνότητες βιωμάτων, ενίοτε αρμονικές, άλλοτε δυστυχώς όχι. Όσο περισσότερο διαρκεί ο θάνατος, τόσο περισσότερες είναι και μεγαλύτερες οι εναλλαγές, θα έλεγα, μεταξύ οδύνης και φόβου, θυμού και λύπης, του θνήσκοντος στα ασθενή, αλλά και όσων συμπάσχουν. Ο χρόνος κυλά, ενώ περιχωρεύουν η φθαρτότητα, η αδυναμία και το επικείμενο καταμάχητο. Ο θάνατος είναι άγωνος, ως προς την έκβαση, ενίοτε χρονοβόρος. Σύγχυση, άρνηση και απορία χαρακτηρίζουν το θνήσκοντα και το ασθενή στη σταδιακή αποσύνθεση, καθώς ένα προς ένα τα ζωτικά όργανα φθύρονται, ενώ οι αισθήσεις αμβλύνονται. Βαθμιαία το κορμί γίνεται το σώμα αγνώριστο από τους αγαπημένους. Ο θνήσκον αρχίζει να διαφλάται στο άρρητο. Άοπλοι μπροστά στη συντελούμενη αναχώρηση, οι αγαπημένοι ταλαντεύονται υπό την επίδραση του γιατί, ανάμεσα στο δεν θέλω να πεθάνει και θέλω, αλλά δεν θέλω όμως και να υποφέρει άλλο. Ο θάνατος όμως του άλλου είναι πάντοτε με μια πραγματιστική έννοια και δικός μας θάνατος. Αποχαιρετώντας τον άλλον, αποχαιρετούμε επίσης ένα μέρος του εαυτού που θνίσκει μαζί του. Αποχαιρετούμε ακόμη την αίσθηση αυτονομίας, συνειδητοποιώντας τα όρια του λόγου. Τις ίστατες στιγμές οι λέξεις μοιάζουν ανίσχυρες και περιττές και ο χρόνος νυχτώνει. Ανεξάρτητα από το αν ο θάνατος προδιαγράφεται ή όχι, παραμένει πάντοτε ευνίδιος, ως οριστική ρήξη στην καθημερινότητα των εναπομεινάντων. Ασύλληπτος στην αδιανόητη κοινοτοπία του, σημαίνει τη μερική απώλεια του εαυτού και μια αμετάκλητη απουσία, αφήνοντας πίσω ένα χάσμα. Ζώντας το χείλος του, σημαδεμένη και υπό αναστολή,
Κληρονομούμε ένα καθήκον που εκτείνεται μεταξύ των σημείων όπου τέμνονται ο μεσημβρινός του ηθικού με τον παράλληλο του πολιτικού. Το καθήκον για την νοηματοδότηση του εναπομείνοντας χρόνου μας και την επιβίωση των τεθνεόντων στη μνήμη. Εδώ ακριβώς βρίσκεται και έγκυται, μάλλον θα έλεγα, το παράδοξο του θανάτου. Ενώ είναι το τέλος εκείνο που ακυρώνει ριζικά την ανθρώπινη πράξη, συγχρόνως της προσδίνει και την αναγκαία ενότητα. Η φιλοσοφία καλείται να αναλάβει αυτό το παράδοξο. Δεν αναζητεί παρεκβρία στο επέκεινα στους ουρανούς και κατά τούτο διαφέρει αποφασιστικά από θρησκευτικές προσδοκίες. Ο θάνατος δεν αποτελεί για την ύπαρξη κάτι εξωτερικό και μελλοντικό, αλλά κάτι εγγενές, κάτι μέσα μας και παροντικό. Προσδιορίζει την ύπαρξη βαθιά στον πυρήνα της ως πεπερασμένη, αλλά και συνιστά την πλήρη ακύρωση της ύπαρξης. Της επιτρέπει συγχρόνως να συσχετιστεί με τον εαυτό της ως ολότητα. Με αυτή την έννοια ο θάνατος αποτελεί μια δυνατότητα της ανθρώπινης ύπαρξης. Θέλω να πω εγώ εδώ και να θυμηθούν και το Heidegger. Ο θάνατος δεν μπορεί εν τούτης να αποτελέσει αντικείμενο μιας άμεσης εμπειρίας. Ο δικός μας θάνατος εκφεύγει της εμπειρικής σύλληψης. Ο θάνατος ενός τρίτου από την άλλη, ακόμη και αν πρόκειται για ένα προσφυλές μας πρόσωπο, δεν μας παρέχει μια εμπειρία της απώλειας που υφίσταται ο ίδιος ο θνίσκον. Ο θάνατος είναι θεμελιωδός, μη αναπληρώσιμος. Κανείς δεν μπορεί να αναλάβει το θάνατο του άλλου. Ο θάνατος παραμένει ουσιωδός ο δικός μας, ατομικός θα έλεγα θάνατος. Και έτσι γίνεται το πιο ιδιαίτερο στοιχείο της ύπαρξής μας. Μας διακρίνει από όλους τους άλλους, καθώς είναι η μόνη δυνατότητα που δεν μπορούμε να μοιραστούμε με άλλους. Λειτουργεί έτσι ως η βασική πηγή της εξατομίκευσής μας. Ο θάνατος τρέπεται έτσι σε πλήρη αδυναμία και απειλή. Γι' αυτό πρέπει μέσα από τη φιλοσοφική άσκηση να κατανοήσουμε ότι ο θάνατος αποτελεί μια εμπειρία ζωής, όταν ο άνθρωπος ζει έναν αγωνιστικό ευδαίμονα βίο, όταν επιχειρείται ένας επικούριος βίος, αρμονικά δεμένος με την αταραξία της ψυχής, που δεν έχει σχέση με την εσωστρέφεια και την αδράνεια, αλλά πορεύει από την συντριβή του πόνου και του φόβου και την απελευθέρωση από τα δεσμά τους. Όταν η ύπαρξη του ανθρώπου διακατέχεται από το πάθος για έναν κόσμο νέο της αυτονομίας, χωρίς πόνο, φόβο και εξαρτήσεις. Αυτή η προμηθειακή προσπάθεια συμβολίζει την πάλη του ανθρώπου να πραγματώσει την ουσία του και την κοινωνική του ελευθερία. Συνεπώς, η στάση του επικούριου σοφού απέναντι στο φόβο του θανάτου και ο βίος του γενικά αποκτούν διακοσμική σημασία σε περιόδους της ανθρώπινης ιστορίας, ιδιαίτερα στη σημερινή κοινωνία της παγκοσμιοποίησης, όπου ο κίνδυνος του θανάτου ενυπάρχει σε όλους τους τομείς. Αν και η πρόοδος των επιστημών έχει προχωρήσει τόσο πολύ, η ανθρώπινη δομή αδυνατεί να αποτρέψει το θάνατό της. Ο θάνατος όμως και η ζωή πρέπει να εκλαμβάνονται ως όροι της διαλεκτικής, διότι η διαλεκτική είναι ο θάνατος, παράλληλα όμως και ο φορέας της ζωής. Όποιος έμαθε να πεθαίνει, ξέμαθε να είναι δούλος. Ο τρόμος της εξόντωσης είναι που μας κρατά για πάντα στη σκλαβιά. Ελευθερία, απ' την άλλη, σημαίνει αποδοχή της λιτότητας, το ότι είμαστε καταδικασμένοι να πεθάνουμε. Το σύμπαν μπορεί να μας συντρίψει και ένας ιός ή μια πυρκαγιά ή μια καταιγίδα να μας αφανίσουν. Εμείς όμως γνωρίζουμε ότι είμαστε θνητοί. Ας προσπαθήσουμε να σκεφτούμε ορθά. Αυτή είναι η βασική αρχή της ηθικής, η οποία υποστήριξε ότι ο άνθρωπος είναι το μοναδικό όν, το οποίο έχει την γνώση και την επίγνωση του θανάτου, μας έλεγε μάλιστα ο φιλόσοφος Πασκάλ. Κύριος του εαυτού του είναι εκείνος που δεν φοβάται να θέσει σε κίνδυνο τη ζωή του. Είναι πρόθυμος να πεθάνει για την ελευθερία του. Αντίθετα, ο σκλάβος τρέμει για τη ζωή του και δέχεται προκειμένου να παραμείνει ζωντανός το καθεστώς του δούλου. Αυτό έχει μια πολιτική έννοια, αλλά και ηθική. Ο φόβος ταπεινώνει, υποτάσσει, ελέγχει, κατευθύνει, οριοθετεί. Υπάρχω σημαίνει ότι ζω ανα πάσα στιγμή με την επίγνωση του θανάτου. Και ακριβώς αυτή η σκέψη είναι που μας ξυπνάει εντός της υπαρκτικής συνείδησης την ορμή για δημιουργία,
το μένος της γνήσιας και αληθινής πράξης. Η αυθεντική συνείδηση χαρακτηρίζεται από τη διαρκή μέριμνα για το θεμελιακό τρόμο μπροστά στο αδυσόπιτο μηδέν που την περισφίγγει, για να θυμηθούμε και το Χέγκελ. Μήπως σας κούρασα να σταματήσω? Αλλά και ο Νίτσε έχει μια ισχυρή κατάφαση ζωής ενάντια στο θάνατο. Δεδομένου ότι μια φιλοσοφική ετυμοπρία για το θάνατο συνεπάγεται μια απόφαση για τη ζωή. Κανένα δε άλλο ζήτημα δεν έχει ουσιαστική σημασία για τις μεταφυσικές διαμάχες που σημάδεψαν την ιστορία της δυτικής φιλοσοφίας σχεδόν από την αρχή. Για τον Νίτσε αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει κοσμική τάξη, σκοπός ή νόημα στο σύμπαν ή στην ανθρώπινη ζωή. Αυτό που απαιτείται είναι να δημιουργήσει κανείς τη δική του τάξη πραγμάτων, το δικό του σκοπό και το νόημα στο σύμπαν ή στη ζωή του, που επιτίθεται, που σκοτώνει ακόμα και το ίδιο το θάνατο. Επομένως, ο εκφυλισμός, ο θάνατος κατά μία έννοια του σημερινού συστήματος γίνεται αισθητός όμως και σε οικονομικό και σε ηθικό και σε πολιτιστικό και σε πολιτικό επίπεδο. Η ύπαρξη του καπιταλισμού εξαχριώνει ολόκληρα συστήματα και στρώματα της κοινωνίας με καταστροφικές συνέπειες για το μέλλον. Η εμπορευματοποίηση της υγείας, ακόμα και η διόγκωση των προβλημάτων για τη φύση, η έξαρση μολυσματικών ασθενειών οφείλονται στις μεγάλες ανισότητες και στις αντιπροσώπητες εξουσιαστικές σχέσεις που παράγουν εκείνες. Επίσης εδώ θέλω να σημειώσω ότι οι μορφές θανάτου δεν είναι μόνο ο βιολογικός θάνατος, αλλά και ο πνευματικός, ο ψυχικός, ο κοινωνικός, η κοινωνική εντροπία, το κοινωνικό κακό, όπως η αύξηση της εγκληματικότητας και της βίας, η πείνα, η πόλεμη, η κοινωνική ανισότητα, η εκμετάλλευση, που θέτει το κέρδος των ολίγων πάνω απ' όλα, δηλητηριάζει τον αέρα που αναπνέουμε, το νερό που πίνουμε, το φαγητό που τρώμε, μας στερεί την ελευθερία. Η πραγματική ανθρώπινη ιστορία θα ξεκινήσει μόνο όταν έχουμε βάλει ένα τέλος στη σκλαβιά της κοινωνίας και ξεκινήσουμε να παίρνουμε το έλεγχο για την υγεία και την ίδια τη ζωή στα χέρια μας. Πριν από 20 χρόνια, ο Φράνσις Φουκουγιάμα μίλησε για το τέλος της ιστορίας. Εγώ διαφωνώ κάθετα. Η ιστορία δεν τελειώνει. Ο φιλόσοφος μάλιστα Μάρξ είδε την ιστορία ως διαλεκτική διαδικασία στην οποία εσωτερικές δυνάμεις προκαλούν μεταβολή και τροποποίηση της συνολικής οικονομίας. Η μεταβολή αυτή που κινεί την ιστορία είναι από το αποτέλεσμα των εγγενών εσωτερικών αντιφάσεων και επιβεβαιώνεται μάλιστα σήμερα επιστημονικά και σε σχέση με τη γένεση και την αναπαραγωγή του κοινωνικού φαινομένου της πανδημίας ως σύστημα εξήγησης της ιστορίας και των κοινωνικών μεταλλάξεων. Όλες οι κρίσεις στο ιστορικό πλαίσιο του καπιταλισμού είναι ανθρωπογενείς. Γι' αυτό οι μεταβλητές μια διαδικασίας ανάπτυξης και το πώς σκέφτονται οι δρόντες είναι επακολούθο της διαδικασίας. Όχι η αιτία της, αλλά το συναίτιο ορισμένων εξελίξεων της νομοτέλειας του κεφαλαίου. Το να αναζητούμε φυσικές, βιολογικές, ψυχολογικές, πέραν των κοινωνικο-οικονομικών σχέσεων, απαρχές και αιτίας γένεσης των κρίσεων ή των δεινών που σχετίζονται με αυτές, δεν αποτελεί μονάχα θεωρητικό λάθος, αλλά και ανιστόρητη στεναχωμανοποίηση μιας πραγματικής δυναμικής και γι' αυτό συνώνυμη με το ψεύδος. Διότι η αστική πολιτική οικονομία έχει ανακάλει το καπιταλιστικό κέρδος σε υπέρτατη δύναμη και σε θεότης, σε γιατροσόφη δια πάσα νόσο, περιτυλίγοντάς το με τη συσκευασία της λεγόμενης ελεύθερης οικονομίας της αγοράς. Ο Αντώνιο Γκράμψι αναφέρει ότι αυτό που συμβαίνει, το κακό, το θανατικό που πέφτει πάνω σε όλους μας, συμβαίνει γιατί η μάζα των ανθρώπων απαρνείται τη βούλησή της. Η αδιαφορία όμως δρά δυνατά πάνω στην ιστορία. Είναι η μυρολατρεία. Είναι αυτό που δεν μπορείς να υπολογίσεις. Είναι αυτό που διαταράσσει. Το να ζει ο άνθρωπος σημαίνει να εντάσσεται κάπου. Διότι μέσα στην πόλη η κοινωνική αλυσίδα δεν βαραίνει τους λίγους. Μέσα σε αυτήν κάθε συμβάν δεν οφείλεται στην τύχη, στη μοίρα, μα είναι ευφυές έργο των πολιτών. Δεν υπάρχει μέσα σε αυτήν κανείς που να στέκεται, να κοιτάζει από το παράθυρο ενώ οι λίγοι θυσιάζονται.
Ζω σημαίνει με συμμετέχω και πεθαίνω. Όποιος ζει πραγματικά δεν μπορεί να μην είναι πολίτης και ενταγμένος. Η αδιαφορία είναι αβουλία, είναι παρασιτισμός, είναι δειλία, δεν είναι ζωή, είναι θάνατος. Η αδιαφορία είναι το νεκρό βάρος της ιστορίας. Σήμερα, παραδείγματος χάρη, δεν μπορώ να μην το πω, με προκαλεί. Με αμύωτη ένταση ο Ισραηλινός στρατός κλιμακώνει τους δολοφονικούς βομβαρδισμούς και αυτό δεν είναι θάνατος, και τις επιθέσεις σε όλη τη λωρίζα της Γάζας, σκορπώντας ακόμα περισσότερο το θάνατο και την καταστροφή και ακόμα και σε μικρές αθώες ψυχές. Ενώ την ίδια ώρα η Ισραηλινή κυβέρνηση απειλεί με μακρύ πόλεμο και απεργάζεται σχέδια για την επόμενη μέρα του πολέμου της κατοχής και το ξεριζωσμό των Παλαιστινίων, με την στήριξη των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από την άλλη, όλοι εμείς ιδιωτεύουμε, γιατί δεν χτυπά ακόμα η καμπάνα για μας. Όταν χτυπήσει η καμπάνα και για μας, τότε θα δούμε τι θα γίνει. Διότι οι αιστείες πολέμου βλέπουμε ότι απλώνονται παντού, δημιουργούνται και απλώνονται. Γι' αυτό η φιλοσοφία αποτελεί όρο πρόσληψης του πραγματικού και μορφή κοινωνικής συνείδησης. Πρέπει να θέτει κεφαλαιώδη ζητήματα, όπως ποια είναι η κοινωνία, από πού προέρχεται και ποια ιστορικότητά της. Είναι εναρμονισμένη με το τώρα, είναι καλύτερη σε σχέση με το χθες, σπαράσεται από αντιθέσεις. Η φιλοσοφία, θα έλεγα, με το διαλεκτικό και ολικό της λόγο, μέσα από την καλλιέργεια της νόησης, πρέπει να στοχεύει στο ριζικό ανασχηματισμό της κοινωνίας και να μην περιορίζεται μόνο στην ερμηνεία του κόσμου, διότι δικαιολογεί και συντηρεί το υπάρχον πολιτικό στάτους, αλλά να συμβάλλει στην αλλαγή του κόσμου. Η γνώση και η τέχνη του βίου δια της φιλοσοφίας πρέπει να έχει ως αποστολή και την ευδαιμονία των ανθρώπων. Η επιστροφή συνεπώς στην σκέψη του παρελθόντος μπορεί να νοηματοδοτήσει το παρόν. Μέσα από τη σκέψη του Επίκουρου αλλά και των άλλων φιλοσόφων επανατίθενται μια σειρά από κρίσιμα ζητήματα που οριοθετούν την προβληματική της κρίσης του παρόντος, προσανατολίζουν τη σκέψη και την πράξη μας στην κατεύθυνση υπέρβασης των ηθικών και κοινωνικών αδιεξόδων που ορίζει το φυσιγενές του κοινωνικού και πολιτικού μας συστήματος. Σας ευχαριστώ πολύ. Προχωρούμε στο δεύτερο μέρος, το μέρος των ερωτήσεων, των σχολείων, κυρίως των ερωτήσεων. Να ολοκληρώσω και έχετε αμέσως το λόγο. Των ερωτήσεων, των παρεμβάσεων, γιατί όχι. Είπατε στην αρχή και επαναλάβατε ότι πρέπει να φοβήσουμε το φόβο. Μπορείτε να το κάνετε πιο συγκεκριμένα, παρακαλώ? Ναι. Εγώ ακούγομαι. Ναι. Κοιτάτε να δείτε, στην ουσία θα έλεγα ότι είναι μια σκληρή, μια προς πρώτη προσέγγιση, μια σκληρή φράση και θα ίσως θα έλεγα να κλείσετε αυτό το μικρόφωνο έτσι. Πρέπει να κλείνουμε το ένα και να ανοίγουμε το άλλο. Είναι μια, επαναλαμβάνω, σκληρή φράση και ίσως και ανέφικτη, μη πραγματοποιήσιμη. Γιατί δεν ακούγομαι πάλι. Ακούγεστε. Τώρα. Ακούγεστε. Εγώ φταίω που πάει παραδό. Πράγματι, εδώ δεν μπορούμε να φιλώσουμε με το θάνατο φίλων μας, συγγενών μας. Εγώ μάλιστα έχω και πρόσφατη απώλεια, έχω χάσει πολύ συγγενικό μου πρόσωπο, το πένθος μεγάλο, ο άνθρωπος φτάνει σε σημείο να φτάνει στο τέλμα, να νομίζει ότι, βιωματικά μιλάω τώρα, να μην μπορεί να ανέλθει, αλλά πιστεύω ότι η απώλεια αυτή, μάλλον η οποία συμπλέει με το χρόνο, σιγά σιγά σε κάνει να ορθώνεσαι και να μπορείς να προχωρήσεις
αλλά πάνω απ' όλα η απώλεια των συγγενών, των φίλων μας, γιατί τη δικιά μας, όπως είπα, δεν μπορούμε να την ζήσουμε, σε κάνει να επαναπροσδιορίσεις και να επανατοποθετηθείς σε πάρα πολλά ζητήματα. Καταλαβαίνουμε ότι ο θάνατος εκείνη την ώρα συνειδητοποιούμε ακόμα πιο πολύ ότι είναι δίπλα μας. Και δεν είναι κάπου πάρα δίπλα μας. Και ότι κάποια στιγμή θα έρθει και σε εμάς. Επομένως, πώς πρέπει αυτή τη στιγμή να ανταποκριθούμε και να αντισταθούμε απέναντι στο θάνατο? Δεν είναι εύκολο. Χρειάζεται, επαναλαμβάνω, το είπα και προηγουμένως, εσωτερικότητα. Χρειάζεται εσωστρέφεια με την έννοια της εσωτερικής επεξεργασίας και της ενδοσκόπησης. Χρειάζεται φιλοσοφική μελέτη. Χρειάζεται φιλοσοφική άσκηση και πάνω απ' όλα φιλοσοφική διάβγεια. Χρειάζεται βήμα προς βήμα να αναζητήσουμε τους αναβαθμούς, τους ανώτερους της φιλοσοφίας και να πούμε ναι, είμαστε θνητοί. Πρέπει τον φόβο να τον φοβήσουμε. Κάθε μορφή φόβου. Κάθε μορφή φόβου. Ναι, γιατί δεν είναι μόνο ο φόβος του θανάτου. Ο φόβος του θανάτου είναι ο πιο ριζικός, είναι ο πιο οριακός, είναι ο πιο πρωτογενής, είναι ο πιο πρωταρχικός. Αλλά δεν είναι μόνο αυτός. Απλά ο φόβος αυτός μας τρομάζει γιατί είναι ανεπίστροφος. Αλλά και θέλω να πω και κάτι άλλο. Πώς θα φοβήσουμε το φόβο όταν εμείς οι ίδιοι είμαστε φοβισμένοι? Λίγο σας παρακαλώ, λίγη ησυχία θα ήθελα. Ευχαριστώ. Πώς μπορούμε εμείς να κάνουμε όλη αυτή την εσωτερική ανατένιση, να το πω έτσι, όταν εμείς οι ίδιοι είμαστε ανασφαλείς, όταν εμείς οι ίδιοι γεννιόμαστε με φόβο? Και όχι μόνο γεννιόμαστε με φόβο, γεννιόμαστε και με χρέη, γεννιόμαστε και με οφειλές, χρωστάμε και από πάνω και με ενοχές, γιατί είναι το προπατορικό αμάρτημα. Πώς μπορούμε να σκεφτούμε ελεύθερα όταν είμαστε υποταχμένοι στα ίδια μας τα πάθη, όταν είμαστε υποταχμένοι στην καθημερινότητά μας, όταν φτιάχνουμε σχέδια ότι θα ζήσουμε αιώνια, ενώ πρέπει να φτιάχνουμε σχέδια ημερήσια, διότι μόνο τα όχι, αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να κοιτάμε πώς θα φάμε, κάθε άλλο. Και ο Επίκουρος και πάρα πολλοί άλλοι φιλόσοφοι δεν μένανε μόνο στις εγκινείς ειδονές, δηλαδή μόνο να καλύψουμε τις φυσικές μας ανάγκες. Ίσα ίσα μας έλεγε και μας έγραφε ότι πρέπει να προχωρήσουμε στην περαιτέρω φιλοσοφική ενάργεια και να προχωρήσουμε στην ολοκλήρωση του ανθρώπου, στην αυτοπραγμάτωσή του. Όταν αυτό το καταφέρει δύσκολο, ο άνθρωπος τότε ούτε θα φοβάται εσωτερικές ούτε εξωτερικές δυνάμεις, του σκότους ή της καταπίεσης ή της εξάρτησης. Σας ευχαριστώ πολύ. Άλλη ερώτηση? Ο κύριος. Το μικρόφωνο λίγο ή αν θέλετε. Μ' ακούτε, μια χαρά. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή την πολύ περιστατωμένη ανασκόπηση και ήταν πολύ ενδιαφέρουσα και πολύ χρήσιμη. Επιτρέψτε μου δύο σχόλια που σημείωσε διάφορα, θα ήθελα δύο πραγματάκια. Πρώτον, νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον. Ναι, βέβαια. Νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον ότι ο πλατωνικός δεϊσμός, τον οποίο μας αναφέρατε κάποια στιγμή, δηλαδή αυτή η αντίληψη που μας δίνει ο Πλάτωνας ότι άλλο είναι το σώμα και άλλο η ψυχή, και είναι δύο τελείως διαφορετικές οντότητες που μπορούν να αποκολληθούν η μία από την άλλη. Μοιάζει σήμερα, και θέλω να καταλήξω μια ερώτηση, μοιάζει σήμερα να επιβεβαιώνεται, θα έλεγα, ως φάρσα. Υπό την έννοια ότι σήμερα η τεχνολογία και η επιστήμη κάνουν αλματώδεις πρόοδους. Τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες, αλλά τα τελευταία χρόνια και τους τελευταίους μήνες τολμώ να πω, έχουμε εκθετική, γεωμετρική πρόοδο που δεν μπορούν να παρακολουθήσουν ούτε καν οι ηγέτες των κρατών. Και αναρωτιέμαι το εξής ακριβώς. Έχουμε σήμερα, είναι κάτι στο οποίο συμφωνούν όλοι οι σύγχρονοι φιλόσοφοι και οι σύγχρονοι ιστορικοί και οι σύγχρονοι τεχνολόγοι, ότι σήμερα είμαστε περισσότερο κοντά από ποτέ άλλοτε στην στιγμή που θα μπορούσε ή θα είχαμε την δυνατότητα τεχνολογικά να αποκόψουμε τη συνείδηση από το σώμα και να τη μεταφέρουμε μέσω της τεχνητής νοημοσύνης κτλ. Και να τη μεταφέρουμε σε μηχάνημα. Αναρωτιέμαι λοιπόν
αν είμαστε πολύ κοντά σε αυτή τη στιγμή, γιατί ούτως ή άλλως εξαιτίας της προόδου της ιατρικής, για παράδειγμα, είμαστε κοντά και στη στιγμή που αναιρέθηκε και η αίσθηση του επίκουρου, δεν μπορούμε να δώσουμε ζωή στη ζωή μας. Ξέρουμε βέβαια σήμερα καλύτερα από ποτέ άλλοτε ότι μπορούμε να επεκτείνουμε τη ζωή μας χρονικά κατά πολλά χρόνια. Ναι. Αναρωτιέμαι όμως αν η δυνατότητα να μεταφέρουμε, ας πούμε, τη σκέψη, τη συνείδηση, που είναι πολύ κοντά μας χρονικά σε μηχανήματα, και είναι κάτι που πρέπει να το αντιμετωπίσουμε, είναι εδώ. Αναρωτιέμαι αν μας αναγκάζει να σκεφτούμε ξανά το πώς θα ορίζαμε το θάνατο. Και αν μας αναγκάζει να σκεφτούμε ξανά, να δούμε ποια είναι η θέση της φιλοσοφίας ως προς αυτή την προοπτική. Ευχαριστώ. Δεν ακούγομαι. Μια χαρά. Δεν μπορώ να το κρατάω, παιδιά, δεν μπορώ να το κρατάω. Θέλω να σκέφτομαι γιατί θα αυτό νομίζω. Βάλατε πολλά ζητήματα, κύριε, και καλά κάνατε. Σημαίνει ότι με παρακολουθήσατε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέσατε το θέμα, το ένα φιλοσοφικό ρεύμα που λέγεται πλατωνισμός και ο οποίος στηρίζεται στο δεισμό, στη διαρχία. Και από την άλλη μεριά είναι το ιδεαλιστικό, είπα, το ιδεαλιστικό, και από την άλλη μεριά είναι το μονιστικό σύστημα, ο υλισμός, όπως είναι η Επικούρη και πάρα πολλοί άλλοι. Αλλά δεν είναι μόνο ο Πλάτωνος, ο οποίος στηρίζεται στο δεισμό, δηλαδή στην ψυχή και στο σώμα, ο οποίος μετά το θάνατο η ψυχή υπάρχει, αυτά είναι μπροστά, δεν χρειάζεται να τα πούμε. Άλλωστε ο Πλάτων έχει επηρεαστεί από τους ορφικούς, οι ορφικοί έχουν επηρεαστεί από την Ανατολή. Στη συνέχεια έχουμε τους νεοπλατωνικούς και αυτά είναι γνωστά, αλλά να τα πούμε λίγο. Και από εκεί και πέρα έχουμε τον χριστιανισμό, ο οποίος κατ' εμέ έχει επηρεαστεί τόσο πολύ από τους ορφικούς. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή εγώ να το εξηγήσω περισσότερο, γιατί πρέπει να μπω στην πλατωνική φιλοσοφία και να πω ότι εντάξει, δεν μπορώ τι να πω για τον Πλάτωνο. Ο Πλάτωνος πρεσβεύει αυτό. Πρεσβεύει ότι υπάρχει ο διαχωρισμός ψυχής και σώματος και με το θνίσκην από εκεί και πέρα η ψυχή συνεχίζει να υπάρχει. Κάτι... Όχι κύριε, θα προχωρήσω. Επιτρέψτε μου σας παρακαλώ. Το οποίο το συνεχίζει ο χριστιανισμός. Και πάμε τώρα σήμερα όπου η επιστήμη έχει προχωρήσει. Άλλη ήταν η θέση του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη και του Επίκουρου πριν 2.500 χρόνια, που η επιστήμη δεν είχε προχωρήσει τόσο. Ωστόσο όμως είχαμε προοδευτικές ιδέες για την εποχή εκείνη. Και θέλω να πω και ευχαριστώ για την ερώτηση, και θα πω γιατί ευχαριστώ. Σας ενημερώνω πριν απαντήσω στον κύριο, ότι υπάρχει ένα κέντρο φιλοσοφίας, ακούσατε, το οποίο το οργανώνω μαζί με το Δήμο Φιλαδέλφειας, αλλά το οργανώνω εγώ επιστημονικά. Πολλοί παρακολουθούν από εδώ, βλέπω ανθρώπους. Και αυτό γίνεται κάθε δεύτερη Δευτέρα. Εάν θέλετε να δώσετε τα email σας στην κυρία Καλήρη, είναι διαδικτυακά και ο τίτλος, για να φτάσω στον κύριο, είναι «Φιλοσοφία και τεχνητή νοημοσύνη, η κεντρική θεματική μας». Λοιπόν, σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη, τα θέματα είναι όλα επάνω στο τραπέζι, κυρία, και είναι και πολύ, θα έλεγα, δυσίωνα. Χωρίς να είμαι υπέρ της τεχνοφιλίας ή υπέρ της τεχνοφοβίας, έχω να του πω ότι η τεχνητή νοημοσύνη μας έχει προλάβει και μας έχει βρει προετοίμαστους, και εμείς αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε μέχρι πού μπορεί να φτάσει αυτή η τεχνητή νοημοσύνη. Αν ναι, έχουμε φοβερή πρόοδο τόσο στην υγεία, στην οικονομία, στα πάντα, σε πολλούς τομείς της καθημερινότητάς μας, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί φόβοι, υπάρχουν και πάρα πολλές αρνητικές και κάποιες επιπτώσεις, κάποιες αρνητικές συνέπειες, όπως είναι όπως θα είναι η ανεργία, όπως θα είναι ο ρατσισμός, όπως θα είναι η παράληψη της ιδιωτικότητας, η διασπάθηση των προσωπικών δεδομένων και, εν πάση περιπτώσει, και πάρα πολλά άλλα. Τώρα, ως προς τη συνείδηση που είπατε και σε σχέση με το θάνατο, και πάλι εδώ μπαίνουν οι ληστές και λένε ότι εντάξει, εμείς δεν μας χρειάζεται η τεχνητή νοημοσύνη, εμείς πιστεύουμε σήμερα, λένε οι ληστές, ότι με το θάνατο αποσυντίθενται τα πάντα, δηλαδή η σάρξ, εφόσον ασθενεί, καταραίει
και αποσυντίθεται, από εκεί και πέρα καταραίουν τα πάντα, δεν υπάρχει ψυχή. Ψυχή και για τους ψυχολόγους δεν είναι τίποτα άλλο παρά η σκέψη, η συνείδηση του ανθρώπου. Αλλά σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη έχω να πω το εξής. Έχουν προχωρήσει πάρα πολλά μονοπόλια και ολιγοπόλια σε όλο τον κόσμο και σε εταιρείες που θέλουν εκτός από να κάνουν τις μηχανές να μαθαίνουν και να δουλεύουν μόνες τους, να τους δώσουν και νοημοσύνη, εκτός από νοημοσύνη ανθρώπινη, και συνείδηση ανθρώπινη. Και εδώ είναι το επικίνδυνο. Και σκεπτόμαστε και λέμε, για ποια συνείδηση μιλάμε? Για το ότι ο άνθρωπος τι θα είναι? Ένα μετανθρώπινο όν? Τι θα είναι? Ένα νέο είδος ανθρώπου? Τι θα είναι? Καταλάβατε, και σας ευχαριστώ πολύ γιατί έχει ο κύριος πίσω. Να συμπληρώσω κάτι, αν με επιτρέπετε να συμπληρώσω κάτι, γιατί έχει σχέση με αυτό που είπε ο κύριος. Όχι. Γιατί έχει σηκώσει το... Μπορείτε να πάρετε το λόγο και να μιλήσετε όσο η ώρα φέρει. Χρειάζεται πάνω στο θέμα αυτό. Να δώσω το λόγο που είναι πάνω σε αυτό. Πάρτε το. Συνεχίζω και προσθέτω σε αυτό που είπε ο κύριος. Πρέπει να τον πάρω, γιατί πίσω δεν σας ακούνε, κύριε. Θέλοντας λοιπόν να μεταφέρουν τη συνείδηση στη μηχανή και την κριτική σκέψη, να κάνουν έναν άνθρωπο, ας το πούμε, αυτό που έχουν υπολογίσει με τα big data, με τα data που υπάρχουν, ότι ο άνθρωπος δεν θα πεθαίνει, θα συνεχίσει να υπάρχει ως μηχανή, φορτώνοντας όλη τη ζωή με τα στοιχεία τα οποία έχουμε και τα data τα οποία έχουμε, και θα συνεχίσει να σκέφτεται και να υπάρχει όπως ήταν ζωή. Μάλιστα. Ναι, κοιτάξτε να δείτε, αυτά τα λένε, δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να είναι πραγματοποιήσιμα. Μία μηχανή θα μπορεί να κρίνει, μία μηχανή θα μπορεί να διαβουλεύεται, μία μηχανή θα σκέφτεται να ενταχθεί μέσα σε ένα κοινωνικό και πολιτικό σύνολο, μία μηχανή θα έχει ηθικές αναστολές, θα έχει συναισθήματα. Και το λόγο έχετε, κύριε. Και επαναλαμβάνω ότι θέλουν να δώσουν τα emails, να τα δώσουν, να μπορούν να μπαίνουν διαδικτυακά, να παρακολουθούν τον κύκλο των διαλέξεων του Κέντρου Φιλοσοφίας. Στην ομιλία σας, η οποία είχε ένα υποπτικό χαρακτήρα, ήταν δηλαδή η ομιλία στη ζωή από απόσταση λόγω θανάτου. Δεν σας ακούω καθόλου. Καλησπέρα, λέω και πάλι. Καλησπέρα σας. Η ομιλία σας που ήταν μέχρι το σημείο πολύ ενδιαφέρουσα. Έχετε, γιατί είναι μια ομιλία στη ζωή από απόσταση λόγω θανάτου, που είναι σημαντικό πράγμα. Έχω την εντύπωση ότι ο τελευταίος επιμερισμός σε συστημάτων ή μη συστημάτων ή ανθρώπων, για το είδος των οποίων ο θάνατος ισχύει πάντα, είναι λίγο, θα ήταν, να μου επιτραπεί η λέξη, λίγο αδόκιμος. Διότι ισχύει αυτό που λέμε για τον άνθρωπο, ανεξαρτήτως καπιταλισμού, μαρξισμού, ότι ο άνθρωπος homo lupus homo, ο άνθρωπος λύκος για τον άνθρωπο. Και ο άνθρωπος επίσης, όπως λέει και ο Τατζάκης, παλεύει κατά τη συστατική του ελευθερία. Αυτό αφορά όλους τους ανθρώπους επίσης. Η ομιλία σας ήταν εξαιρετική, αλλά είναι σαν να είναι ένας μεγάλος αγωγός και να μικραίνει, κατά την ταπεινή μου γνώμη, γίνεται ένας σωλήνας στο τέλος. Σας ευχαριστώ. Ακούγομαι. Μα τι λέτε καλέ. Εδώ κοιτάξτε να δείτε. Ναι, δεν τελείωσε. Με συγχωρείτε. Αυτή είναι μια παρατήρηση που ισχύει για όλους. Εφόσον ξέρετε καλύτερα από μένα, γιατί και εγώ είμαι μελετητής, ο Μάρξ είπε ότι όλοι είναι μαρξιστές εκτός από μένα. Όλοι ευθύνονται δηλαδή για την εξήγηση ή για τις θεωρίες του Μάρξ. Ο Μάρξ όμως ήταν κάτι το πολύ λεπτό να πάρουμε και να σταματήσουμε εκεί. Γιατί όλα τα συστήματα και ο χριστιανισμός, όλα τα πράγματα κατ' ιδέα είναι εξαιρετικά. Τα χαλάει ο άνθρωπος. Η ερώτηση μου όμως δεν είναι αυτή. Είναι η εξής. Επειδή θα έχετε ασχοληθεί εσείς καλύτερα από μένα από τον Φρόιντ. Ο Φρόιντ λέει ότι υπάρχουν στη ζωή δύο ενορμήσεις. Η μία είναι η ενόρμηση της λίπιδο, που είναι η ενόρμηση της ζωής, παραγωγικότητα, φαντασία κλπ. Και άλλη είναι η ενόρμηση του θανάτου. Μία ερώτηση που θέλω να κάνω, που ίσως καλύπτει εδώ την ομιλία, γιατί είμαστε και πολλοί άνθρωποι τουλάχιστον κάπως μεγάλοι. Δεν θέλω να πω συθεμένοι, εγώ είμαι συθεμένος, αλλά υπάρχουν κάποιοι άλλοι που είναι, ας πούμε, ενδιαφερόμενοι. Θέλω να μου πείτε, εάν στο να κανακεύσουμε το θάνατο, εάν το να κανακεύσουμε το θάνατο, να κανακεύσουμε, ενώ έχουμε μνήμη θανάτου, πρέπει να έχουμε μνήμη θανάτου,
παίζει ρόλο πάρα πολύ μεγάλο ο έρωτας ως παραγωγική Δεν σας άκουσα στο τέλος καθόλου. Θέλω να μου πείτε, επαναλαμβάνω, να κανακέψουμε το θάνατο, για τον οποίο έχουμε μνήμη θανάτου που λέμε, να το ξεγελάσουμε δηλαδή, γιατί δεν τον αποφεύγουμε. Ζούμε με την αίσθηση του τέλους. Παίζει ρόλο για έναν άνθρωπο μεγάλο, για έναν άνθρωπο που έχει μια πολυπάθεια, μια οργανική κατάσταση, έχει περάσει μια αρρώστια. Αν παίζει ρόλο πάρα πολύ, θα ήθελα τη γνώμη σας, εν ειλικρινία, αν παίζει ρόλο πάρα πολύ η ερωτική διαδικασία, ο έρωτας ως ψυχική και σωματική αντιστροφή και αντίληψη στο θάνατο. Θα ήμουν πολύ ευτυχής να μου δώσετε την απάντηση. Καταρχάς σας ευχαριστώ. Εδώ να ξέρουμε κάτι, στις ομιλίες, στις τοποθετήσεις, ο καθένας σκέφτεται, μιλάει και πορεύεται μέσα από τις δικές του εντρυφήσεις, μέσα από τις δικές του μελέτες και μέσα και από την κοσμοαντίληψη του καθενός. Εδώ μέσα μπορεί ο καθένας να εκφράσει τη διαφωνία του ή να συμφωνήσει. Υπάρχει μια πλουραλιστική αντίληψη των ιδεών, των σκέψεων και των πραγμάτων. Αλίμονο. Η διαφωνία είναι απαραίτητη. Η διαφωνία, ο δισταγμός, η αμφιβολία είναι στοιχεία της διαλεκτικής, αν είναι δυνατόν. Και οπότε δεν χρειαζόταν να μου πείτε καν αν επιτρέπετε ή όχι. Μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε. Βεβαίως, μπορούμε να πούμε ότι θέλουμε, αρκεί να σεβόμαστε τα όρια και την προσωπικότητα του άλλου. Δεν εννοώ ότι τον τη θίξαμε, προς Θεού. Θέσατε πάρα πολλά θέματα, πιάσετε και τσιτάτα επιγραμματικά, εν πάση περιπτώσει, σας παρακαλώ, τώρα έχω εγώ το λόγο. Πάρα πολλά τσιτάτα, καλά κάνατε και τα βάλατε. Κατά την κρίση σας, το πρώτο μέρος σας άρεσε πάρα πολύ, το δεύτερο όχι, αλλά εγώ πιστεύω ότι, και όχι μόνο εγώ, πάρα πολλοί φιλόσοφοι, και σημερινοί και χθεσινοί, ο Επίκουρος στη δικιά του την εποχή παραδείγματος χάρη, που ήταν η Μακεδονοκρατία, μας έλεγε 1002 πράγματα, ότι η πόλη φθήνει, η πόλη δεν έχει δημοκρατικούς θεσμούς και γι' αυτό όλα αυτά τα πράγματα ρέπουν προς την ανελευθερία και προς την έλλειψη δημοκρατίας. Κάτι αντίστοιχο έχουμε και σήμερα. Και ό,τι έχουμε αντίστοιχο, το εξής. Ο θάνατος, επαναλαμβάνω, δεν είναι μόνο η φθορά του σώματος. Ο άνθρωπος πεθαίνει κάθε μέρα. Κάθε μέρα πεθαίνει και έχω εμπειρίες, κύριε. Και δεν πεθαίνει μόνο με το να τον πάμε στο νεκροταφείο. Πεθαίνει, δεν θέλω να κάνετε διάλογο, σας παρακαλώ. Δεν είμαι αυστηρή, αλλά έτσι για την καλύτερη ροή της συζήτησης. Πεθαίνει κάθε μέρα. Ο άνθρωπος πεινάει. Ο άνθρωπος πεθαίνει. Μας πεθαίνουν από τα εμβόλια. Μας πεθαίνουν από χίλια. Δεν είμαι υπέρ ή κατά, εγώ έχω κάνει ένα σωρό εμβόλια, αλλά δεν είναι προσωπικό το θέμα. Μας πεθαίνουν από την άγνοια. Μας πεθαίνουν από 1002. Μας πεθαίνουν και πεθαίνουμε και μόνοι μας και φταίμε και εμείς, διότι υπάρχει εφησυχασμός και διαφορία και ιδιώτευση. Σας παρακαλώ, εάν ήταν μια κοινωνία καλύτερη, εγώ δεν μιλάω, ο Μάρξ δεν τον πήρα πολιτικά, τον πήρα φιλοσοφικά. Ούτε θα πω εγώ αν ο Μάρξ είπε για άλλους ότι οι άλλοι είναι μαρξιστές και όχι εγώ. Αυτά είναι τσιτάτα, τα αφήνω απ' έξω. Εγώ θέλω να πω άλλο πράγμα. Θέλω να πω ότι αν μια κοινωνία, αφήνουμε πάλι επαναλαμβάνω το Μάρξ απ' έξω, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, κυρία. Εάν ήταν μια κοινωνία καλύτερη, πιο δίκαιη, μια κοινωνία που δεν, ο εργαζόμενος που σηκώνεται το πρωί και το ζω και αυτό, ζει την εκμετάλλευση στο πετσί του. Ο φοιτητής που το ζω, στο πανεπιστήμιο τι κάνει, προσπαθεί με 1000 βάσανα να μπει σε μια σχολή, μπαίνει, δίνει μια σωρά λεφτά ο γονιός του και μετά δεν μπορεί να τελειώνει και μετά δεν βρίσκει δουλειά. Αυτό δεν είναι θάνατος. Για μένα είναι θάνατος. Και γιατί είναι θάνατος και γιατί το επικαλέστηκα αυτό, γιατί είπα ο θάνατος έχει πολλές μορφές. Και το σύστημα το σημερινό δεν με ενδιαφέρει αν θα το πείτε καπιταλιστικό. Για μένα είναι μετακαπιταλισμός, ζούμε στη χειρότερη μορφή. Ό,τι έχει αυτή τη στιγμή αυτό το σύστημα, τι βλέπουμε, ότι όλα είναι εις βάρος μας. Όλα είναι εις βάρος μας. Η οικολογία, η πόλεμη, η πείνα,
Δεν είναι μορφές θανάτου αυτές, τι είναι? Δεν τις ζούμε σε ένα σύστημα. Μα καπιταλιστικό είναι το σύστημα, κύριε. Ταξική είναι η κοινωνία μας, δυστυχώς. Μακάρι να ήταν δίκαιη, αλλά δεν είναι δίκαιη. Και η φιλοσοφία, εγώ προσωπικά δεν πρεσβεύω αυτή τη φιλοσοφία η οποία μόνο μας αναλύει και μας ερμηνεύει τον κόσμο. Εγώ δεν τη θέλω αυτή τη φιλοσοφία. Εγώ θέλω τη φιλοσοφία να είναι καθεμένο στον άνθρωπο δίπλα, στην καθημερινότητά του, να δίνει απαντήσεις, να προτείνει λύσεις και να λέει όλοι μαζί έλα να μετασχηματίσουμε τον κόσμο. Αυτή τη φιλοσοφία θέλω εγώ. Αυτή υιοθετώ, αυτή πρεσβεύω. Γιατί αυτή η φιλοσοφία μπορεί να δημιουργήσει κάποια ανοιχτότητα στον άνθρωπο. Να μπορεί να σκεφτεί πρώτα απ' όλα. Το ξέρετε ότι δεν σκεφτόμαστε. Έχουμε πάυσει να σκεφτόμαστε. Πρώτα απ' όλα μας έχουν ταλανίσει τα καθημερινά προβλήματα. Και δεύτερον τα ΜΜΕ. Όλοι αυτοί που προσπαθούν τον άνθρωπο να το κάνουν υποχείριο, να τον υποδικαιτήσουν, να το κάνουν τι, ανελεύθερο, μη αυτόνομο. Να μην μπορούμε να σκεφτούμε, γιατί άμα σκεφτούμε, κύριε, θα διεκδικήσουμε. Και άμα διεκδικήσουμε, άστα. Λοιπόν, σταματάω εδώ. Έχω και για τον έρωτα. Ναι, ξέχασα. Έχω και για τον έρωτα, με συγχωρείτε. Το χειροκρότημα φταίει. Ναι, έτσι για να συγκεντρωθώ. Τον έρωτα. Ναι, και παραπέμπεται καθαρά στο Φρόιντ. Ο Φρόιντ αυτό λέει ότι δεν είπε όμως ποτέ ότι μπορούμε να χτυπήσουμε τον θάνατο και να τον καταργήσουμε. Αυτή είναι παραποίηση. Είπε ούτε να τον κανακεύσουμε, όχι. Να τον... εντάξει, με την έννοια του γλυκάνομαι, βέβαια. Μα αν μου επιτρέπει, ο θάνατος και ο έρωτας είναι δύο θέσεις αντιθετικές, είναι δύο θέσεις της διαλεκτικής. Και για να πω και κάτι άλλο, τι σημαίνει διαλεκτική, γιατί θα σας το πω και θα σας το πω, τι σημαίνει? Είναι η άρνηση της άρνησης. Δηλαδή, αφήστε σας παρακαλώ. Τι εννοώ? Ήρθε κόβεται και ξεχνάω τι θέλω να πω. Τι είναι η άρνηση της άρνησης? Δηλαδή, παίρνω το θάνατο. Ο θάνατος δεν είναι μια αρνητική έννοια, να το πω όσο πιο απλά μπορώ. Είναι αρνητική. Η άρνηση της άρνησης, όταν αρνηθώ το αρνητικό που είναι ο θάνατος, έχω τη ζωή. Αυτό είναι διαλεκτική. Αυτό ίδιο σημαίνει ακριβώς όσο αφορά το θάνατο, τον έρωτα, τη ζωή. Μα η ζωή είναι έρωτας. Και έρωτας δεν είναι μόνο το συναίσθημα και ο σαρκικός έρωτας. Εντάξει, ο Φρόιντ μίλησε για λίπητο, μίλησε για την εποχή εκείνη. Μα αλλά έχουν προχωρήσει τα πράγματα. Βεβαίως τον θέλουμε τον έρωτα. Γιατί και ο έρωτας είναι μορφή διαλεκτικής. Σίγουρα συμβάλλει. Αλλά δεν συμβάλλει μόνο ο έρωτας στο να θέλουμε να λιάνουμε όλα αυτά τα αρνητικά που μπορεί να έχει ο θνίσκον ασθενής. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχουμε άλλη ερώτηση? Ναι, βεβαίως. Όχι ο κύριος που μίλησε. Αφού γίνεται έτσι, δεν χρειάζεται μικρόφωνο. Εγώ θέλω να πω άλλο πράγμα. Όλα ακούστηκαν πάρα πολύ ωραία. Βεβαίως. Σας παρακολούθησα όσο μπορούσα με μεγάλη προσοχή. Πραγματικά. Άλλα σημεία δεν τα κατάλαβα. Άλλα τα κατάλαβα. Όμως, αυτό που θέλω να σας διαβεβαιώσω, ανοίξατε ένα παραθυράκι στη σκέψη μου. Αυτό ακριβώς που είπατε, να μπορώ να σκεφτώ, να προβληματίζομαι και να προχωράω. Βέβαια υπήρχαν σημεία τα οποία δεν κατανόησα. Είπατε τα άτομα, σύμφωνα με τον Δημόκρατο, τα άτομα του σώματος, καταλήγει το σώμα στα άτομα από τα οποία... Όχι άτομα άνθρωποι, άτομα. Καταλαβαίνω πολύ καλά γιατί έχω σχέση με την επιστήμη. Μπράβο. Ναι. Αλλά είπατε και τα άτομα της ψυχής, που δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτό. Αυτή είναι η θεωρία του επίκου. Τώρα μην σας αναλύω την θεωρία του επίκου. Η θεωρία του επίκου, να σας πω εντάχει μόνο, ότι υπάρχουν σημεία που δεν κατάλαβα, μια χαρά τα καταλάβατε. Αλλά καταφέρατε πραγματικά αυτό που ήταν ο στόχος σας. Να σκεφτούμε και να προβληματιστούμε. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ και εγώ, κυρία μου. Και εγώ, πάρα πολύ. Και εγώ. Και όσο. Μισό λεπτό.
μου είπατε για τα άτομα της ψυχής του Επίκουρου, βέβαια και το σώμα ο Επίκουρος λέει και η ψυχή, ειδικά η ψυχή, αποτελείται από λεπτά άτομα, ευαίσθητα άτομα, τα οποία όταν ο άνθρωπος θνίσκει, όταν ο άνθρωπος δηλαδή διαλύεται, τότε η ψυχή τι κάνει, με αυτά τα μικρά τα άτομα, αναπετάνεται, δηλαδή ξαναγυρίζει, παίρνει το, επιτρέψτε μου. Όταν λέμε άτομα, εννοούμε τα πυροελάχιστα σωματίδια. Ακριβώς, εκεί θα καταλήξω. Ο άνθρωπος, όπως το υδρογόνο, όπως το οξυγόνο. Κυρία, επιτρέψτε μου. Τη φύση, αλλά δεν όχι, επιτρέψτε μου. Θέλω να πω ότι δεν κατάλαβα πολλά σημεία. Μα είναι λογικό, κυρία, να δεν καταλάβατε. Καταλάβατε όμως το καλύτερο. Καταλάβετε το καλύτερο. Ότι ένα έναυσμα για σκέψη περαιτέρω και επεξεργασία. Αυτό είναι το πρώτιστο. Δεν μπορείτε να καταλάβετε όλες τις έννοιες. Εδώ ο άντρας μου, ο οποίος είμαστε 300 χρόνια μαζί, δεν τις έχει καταλάβει όλες τις έννοιες. Και κράτησα και το άλλο που είπατε. Αυτό που μας φοβίζει είναι οι γνώσεις του θανάτου. Δεν σας ακούω. Λέω, κράτησα και αυτό που είπατε. Αυτό που μας φοβίζει είναι η γνώση του θανάτου. Ακριβώς. Διότι τι είπε ο Επίκουρος, όταν ο θάνατος θα έρθει, ο θάνατος θα είναι παρόν, εγώ δεν θα είμαι. Και όταν ο θάνατος δεν θα είναι παρόν, εγώ θα υπάρχω. Το πήγα ανάποδα. Λοιπόν, δεν υπάρχει φόβος, λάθος μου, δεν υπάρχει θάνατος όταν ο ασθενής οδηγείται στο θάνατο. Δεν υπάρχει πόνος. Δεν υπάρχει πόνος. Εμείς φοβόμαστε και τρομάζουμε. Πρώτον, γιατί είμαστε πεπερασμένοι. Ξέρουμε ότι κάποια στιγμή θα πεθάνουμε κι εμείς. Το απευχόμαστε και το σπρώχνουμε μακριά και λέμε όχι, δεν θα έρθει σε εμάς, αν θα έρθει. Και έρχεται και ευνίδια, έρχεται και ανύποπτα, και έρχεται και χιλιαδιό. Άλλη ερώτηση βεβαίως πρέπει να υπάρχει, κύριε, βεβαίως. Μια χαρά. Χωρίς μικρόφωνο μπορώ να μιλήσω. Ναι, αλλά είναι και οι άλλοι. Θέλω βασικά να σας συγχαρώ. Ευχαριστήθηκα πάρα πολύ αυτή την εισήγηση των 45 λεπτών. Το χρονομέτρησα. Ήταν μια εξαιρετική εισήγηση. Πήρατε πολύ πλατιά και βαθιά το θέμα. Είναι πολύ σημαντικό. Και κατά τη διάρκεια αυτής της διάλεξης μου ήρθαν κάποιες σκέψεις και θέλω να τις μοιραστώ μαζί σας. Η μία σκέψη είναι ότι ο Θουκυδίδης λέει κάπου ότι ο άνθρωπος ιτείται από τρία πράγματα. Από τη δόξα, το συμφέρον και το φόβο. Στην προκειμένη περίπτωση, στο θέμα μας το σημερινό είναι ο φόβος. Πώς θα κατανικήσουμε αυτό. Λοιπόν, ο φόβος γενικά πώς έρχεται στον άνθρωπο? Από την άγνοια. Όταν υπάρχει γνώση, όταν γνωρίζω κάτι, σταματάω να φοβάμαι. Ο φόβος είναι θάνατος. Κυριολεκτικά. Γιατί όλοι στη ζωή μας έχουμε αυτή την εμπειρία του φόβου, καθενός είδους φόβου. Δεν έχουμε κυριευθεί από τέτοια αγωνία, τέτοια ανασφάλεια και κυριολεκτικά πεθαίνουμε από το φόβο μας πεθαίνουμε. Είναι ένα τρομερό συναίσθημα, το έχουμε νιώσει όλοι, έτσι δεν είναι? Όταν όμως γνωρίσουμε το αντικείμενο που φοβόμαστε, οτιδήποτε είναι αυτό, τότε απαλαίνει, υποχωρεί ο φόβος, έρχονται άλλα συναισθήματα. Πώς θα τον νικήσω, πώς. Μια χαρά τα λέτε. Πέστε καλά, μια χαρά τα λέτε. Και λέω ότι η γνώση τελικά του θανάτου, ότι γνωρίζουμε, είναι ότι έχουμε συνείδηση πως κάποτε θα πεθάνουμε. Πολύ ωραία. Υλικά. Η αποσύνθεση πώς θα έρθει, η φυσική φορά του σώματος. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχει, όπως λέμε, η ψυχή. Και εγώ πιστεύω πραγματικά στην ψυχή σε κάτι διαφορετικό. Κατά τον Πλάτωνα. Ας το λέμε ιδεαλιστή. Αλλά πιστεύω ότι η ψυχή σε κάθε άνθρωπο είναι κάτι το ξεχωριστό από την ύλη. Είναι καθαρή πίστη, ούτε μπορώ να το αποδείξω, αλλά το αισθάνομαι. Σας ευχαριστώ. Το αισθάνομαι. Σε πολλές στιγμές της ζωής μου το έχω βιώσει. Λοιπόν, θέλω να πω το εξής, ότι να κλείσω με αυτή τη σκέψη. Ότι γνωρίζοντας το θάνατο, ο θάνατος βέβαια όσο και να το γνωρίσουμε είναι ένα μυστήριο. Μυστήριο δεν είναι. Όπως μυστήριο είναι και η ζωή ίδια. Δηλαδή ζωή και θάνατος συνυπάρχουν. Και το είπατε πολύ σωστά.
Γιατί ανά πάσα στιγμή, κατά τους βιολόγους και τους γιατρούς που ξέρουμε, είναι ότι από τη στιγμή που γεννιόμαστε μέχρι τη στιγμή που πεθαίνουμε, κάθε ώρα χιλιάδες κύτταρα πεθαίνουν και χιλιάδες κύτταρα αναγεννιούνται. Επομένως, ο ίδιος θάνατος υπάρχει μέσα μας. Μάλιστα, ολοκληρώστε. Και με αυτή τη γνώση τουλάχιστον, και εφόσον συμβιβαζόμαστε με την αίσθηση ότι κάποτε όλοι θα φύγουμε από τη ζωή, άλλους πιο γρήγορα, άλλους πιο αργά, μόνο με αυτό υποχωρεί, πιστεύω, αυτός ο φόβος. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Και σας ευχαριστούμε που το μόνο που έχω να πω, εγώ εδώ απόψε δεν έκανα κήρυγμα, να το πω, αν και δεν είναι η σωστή λέξη, να ετεχείς, υπέρ της αθανασίας της ψυχής ή κατά της αθανασίας της ψυχής. Εγώ το παρέβλεψα και το πέρασα έτσι. Όποιος πιστεύει και νιώθει ισορροπημένος και νιώθει καλά, δικαίωμά του. Έχω αυτό παράδειγμα τη μάνα μου. Μια χαρά τα περνούσε, χωρίς να είναι θρησκόληπτη. Εγώ δεν έμεινα εκεί. Εγώ έμεινα στη μελέτη θανάτου. Έμεινα κυρίως, δηλαδή αυτό που είχε πει και ο Σωκράτης. Και ο Πλάτωνα, ο Σωκράτης μέσω του Πλάτωνα. Ποιο? Ότι πρέπει να μάθουμε, για να πεθάνουμε, πρώτα πρέπει να μελετήσουμε το θάνατο. Η ίδια η φιλοσοφία είναι μελέτη θανάτου. Όπως η ίδια η φιλοσοφία είναι μελέτη φιλίας. Δεν μπορεί να εννοηθεί φιλοσοφία χωρίς φιλία και χωρίς τη μελέτη του θανάτου. Είναι αδύνατο. Αυτό είπα και εγώ, κυρία. Καταλάβατε. Τώρα τι άλλο που είπατε, εγώ τα μπέρδεψα, δεν τα θυμάμαι τώρα. Αλλά καλά κάνατε, τοποθετηθήκατε μια χαρά. Οπωσδήποτε παίζει ρόλο η άγνοια, το είπα, αλλά παίζουν και οι εξαρτήσεις. Παίζει και η ταπείνωση. Παίζει το ότι θέλουν τον άνθρωπο να τον κρατούν ανελεύθερο. Και αυτό οπωσδήποτε είναι η έλλειψη γνώσης. Είναι αυτό που είπα, τι σημαίνει μελέτη θανάτου? Γνώση. Από την πρώτη στιγμή. Γνώση, να μελετήσουμε τον θάνατο, να τον κατανοήσουμε τον θάνατο και να φιλιώσουμε. Όταν φιλιώσουμε θα τον φοβήσουμε. Και όταν τον φοβήσουμε, πιστεύω ότι θα τον τυθασεύσουμε κιόλας. Για μας. Για μας. Για να μειωθεί η αγωνία μας. Είναι αυτό που είπαν οι φιλόσοφοι και κυρίως ο Επίκουρος. Για ποιο πράγμα? Για την ελλειπία της ψυχής μας. Να σταματήσει να ταράσσεται η ψυχή μας και ο νους μας. Να μην έχουμε άγχος. Να μην έχουμε φόβο, αγωνία. Γιατί τότε δεν μπορούμε να σκεφτούμε και να μελετήσουμε. Αλλά να μην μας πονάει και το σώμα. Ο Επίκουρος ήταν ένας άνθρωπος φιλάσθενος, να το πω έτσι. Συνέχεια ήταν άρρωστος, όπως και εγώ. Γι' αυτό πολλές φορές λέω, Παναγία μου, ο Επίκουρος έγραψε τη φιλοσοφία βιωματικά. Από τους πολλούς τους πόνους. Πονούσε πάρα πολύ και έλεγε ο Έρμος να το πω έτσι. Το φιλοσόφησε από εδώ, από εκεί, τι λέει? Ο πόνος είναι μοναχικός. Είτε είναι σωματικός, είτε είναι ψυχικός, είτε είναι πνευματικό. Πρέπει να το διαχειριστείς. Άμα δεν το διαχειριστείς, τέλειωσες. Καταλάβατε, είναι καθαρά προσωπικός ο πόνος. Και από εκεί και τον επεξεργαζόμαστε, τον έχουμε στην καθημερινότητά μας και σας λέω, επαναλαμβάνω, πολλές φορές λέω τη θεωρία, ότι η θεωρία του Επίκουρου βγήκε από αυτό, την ολοκλήρωσε βιωματικά. Και τι έλεγε το εξής, φαίνεται το είχε βιώσει και έλεγε το εξής, ότι οι έντονοι πόνοι, ειδικά του σώματος, δεν κρατούν πολύ. Ή πεθαίνεις ή παρέρχονται. Οι υποφερτοί πόνοι, οι ύπλοι πόνοι, είναι αυτοί οι πόνοι οι οποίοι πρέπει να μάθουμε να ζούμε με τους βαρβάρους. Και εφόσον πονάμε, ζούμε. Σας ευχαριστώ, κυρία. Άλλη ερώτηση. Εσείς βεβαίως. Λοιπόν, κοιτάμε κατάματα το θάνατο. Ξέρουμε ότι ο θάνατος κάποια στιγμή θα έρθει, αλλά αυτό δεν είναι ανασταλτικός παράγων στο να μπορούμε να συνεχίσουμε να ζούμε και μάλιστα να ζούμε δημιουργικά και κατά το ευζήν.
Όμως σε μια εποχή η οποία μας φοβίζει πάρα πολύ, σε ένα περιβάλλον που είναι πολύ φοβιστικό. Και παράλληλα, χωρίς τη ζωή μας να υπάρχει φιλοσοφία. Δεν υπάρχει φιλοσοφία. Εσείς ή οι καθηγητές εκεί να μου πούν, αν διδάσκεται φιλοσοφία στα σχολεία, και πώς θα έρθει σε επαφή ο άνθρωπος με τη φιλοσοφία που τόσο πολύ θα τον βοηθήσει να στείλει στα πόδια και στην ψυχή του. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα απαντήσω ότι πιστεύω ότι η φιλοσοφία σήμερα, όχι σήμερα και παλαιότερα, αλλά ειδικά σήμερα, παγκόσμια, αλλά ειδικά στην Ελλάδα, προσπαθούν να τεθεί εκποδών. Βρίσκεται ηχοδιωγμών, θα έλεγα, η φιλοσοφία και όλες οι ανθρωπιστικές επιστήμες. Τόσο δεν έχω τόσο καλή άποψη, αλλά πιστεύω, εντάξει, από αυτά που έχω διαβάσει, και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, αλλά και στη τριτοβάθμια. Και βλέπω ότι από τον αριθμό της εισαγωγής στα πανεπιστήμια, αλλά και βλέπω και από τις αποφοιτήσεις, βλέπω, και αυτό ισχύει για όλο το χώρο της εκπαίδευσής μας, και βλέπω ότι τα κονδύλια που δίνουν για τα μεταπτυχιακά, για την έρευνα, για την περαιτέρω προώθηση της φιλοσοφίας. Εγώ, πιστέψτε με, επειδή αυτή τη στιγμή εγώ σταμάτησα να διδάσκω στο Πανεπιστήμιο και έχω κρατήσει μόνο την έρευνα, αν δημιουργήσε αυτό το κέντρο φιλοσοφίας, το οποίο είναι ένα, πώς να το πω, μια ακαδημία φιλοσοφική, ένα κέντρο φιλοσοφίας, να το περιλάβω έτσι, ένας όμιλος φιλοσοφικής σκέψης και ελεύθερης φιλοσοφικής σκέψης. Το έκανα διότι κάποτε η φιλοσοφία πρέπει να εξέλθει από την ακαδημαϊκή της απομόνωση, από τον ακαδημαϊκό της χώρο και θόκο. Πρέπει η φιλοσοφία να αποκτήσει δημόσιο λόγο, να πει στην καθημερινότητά μας, διότι η φιλοσοφία δεν είναι αμπελοφιλοσοφίες όπως λένε. Η φιλοσοφία είναι αυτή που θα κάνει τον άνθρωπο να σκεφτεί. Τη Σοφία την Κανέλου θα τη δείρω, την οποία θα κάνει να σκεφτεί και... ξέχασα θα πω. Μας κάνει πρώτα απ' όλα να σκεφτούμε. Να σκεφτούμε. Όταν μπορέσουμε να σκεφτούμε, από εκεί και πέρα θα βρούμε και τις απαντήσεις. Από εκεί και πέρα θα βρούμε τα πάντα. Και τις απαντήσεις τι θα κάνουμε ως προς τον άνθρωπό μας, ως προς τον εαυτό μας και ως προς την ένταξή μας μέσα σε ένα χώρο, διότι δεν μπορούμε να εφησυχάζουμε, δεν μπορούμε να είμαστε αδρανείς. Δεν το είπα εγώ, το είπαν οι πάντες, το λένε και σήμερα. Όταν τα πάντα γύρω μας φθήνουν, όταν τα πάντα γύρω μας σύπονται, όταν βρισκόμαστε σε μια, πώς να το πω, σε πνευματική οπισθοδρόμηση, σε μια πολιτιστική χειραγώγηση, σε μια πολιτική εξουσία η οποία ελέγχει τα πάντα. Και τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη, όπως είπε και ο Κύριος, όλα τα πράγματα, όλα θα αλλάξουν. Και εύχομαι να αλλάξουν προς τη σωστή κατεύθυνση. Δεν φταίει η τεχνητή νοημοσύνη ως τεχνητή νοημοσύνη. Φταίνε η τεχνητή νοημοσύνη όταν εισέλθει στη χρήση της κοινωνίας και όταν συμβάλλει στο να προωθηθούν τομείς της επιστήμης, της υγείας, της οικονομίας, της πολιτικής, βεβαίως. Αλλά δεν γίνεται αυτό. Γίνεται ποια εταιρεία θα βγάλει τα πιο πολλά χρήματα, να το πω έτσι απλά και ταπεινά, και αυτό δεν είναι εύκολο, δεν είναι καλό. Δεν είναι καθόλου καλό. Άλλο, εάν θέλει να με ρωτήσει, ναι, βεβαίως κύριε, βεβαίως, μια χαρά. Πολύ καλή η εισήγησή σας και μας έχει βάλει όλους στην πρίζα. Μπράβο. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Ό,τι θέλετε. Η φιλοσοφία καλλιεργείται μέσα σε ένα πλαίσιο που έχει η ανθρώπινη σκέψη, η δυνατότητα που έχει η ανθρώπινη σκέψη και εκεί εξαρτείται. Όταν λοιπόν είναι να μελετήσει η φιλοσοφία ή ο ανθρώπινος νους μία διαδικασία που δεν έχει εμπειρία, κανείς
δεν πέθανε και να φιλοσοφήσει μετά το θάνατο για να μπορεί να έχει άποψη γι' αυτό. Η όλη προσέγγιση είναι δυνατόν να οδηγήσει σε ασφαλή συμπεράσματα ή να οδηγήσει κάποιον σε κάποια συμπεράσματα έστω ανεκτά από τη στιγμή που η όλη προσέγγιση στερείται αυτής της δυνατότητας να έχω εμπειρία. Αν και δεν κατάλαβα και δεν σας κατάλαβα καλά, δεν πειράζει. Κοιτάξτε να δείτε. Να προσθέσω κάτι. Να προσθέσω όσο θέλετε. Οι όλες έρευνες που γίνονται για θέματα που έχουν σχέση με τη ζωή, για θέματα που έχουν σχέση με τις επιστήμες, με τη χημεία, τη φυσική, όλες αυτές τις επιστήμες, έχει μια εμπειρία, δηλαδή έχουμε την έρευνα, έχουμε το πείραμα, έχουμε την επανάληψη. Όλο αυτό είναι μια εμπειρία. Για το θάνατο έχουμε αντίστοιχη εμπειρία. Τώρα μου θέσατε και άλλο θέμα, καλώς ήρθατε. Κοιτάξτε να δείτε. Εάν μου ζητάτε ερμηνείες εσκατολογικές, δεν μπορώ να σας τις δώσω. Αν μου ζητάτε ερμηνείες θεολογικές, εγώ σας μιλάω από την πλευρά της φιλοσοφίας. Κανένας δεν μπορεί να απαντήσει τι γίνεται με το θάνατο. Εγώ ξέρω τι γίνεται, αλλά δεν μετράει η προσωπική μου άποψη και ούτε θέλω να την εκφράσω. Δικαίωμά μου νομίζω. Η φιλοσοφία, κύριε και στην αρχή δεν κατάλαβα, σας τα είπα και τα ξαναλέω πάλι, ασχολείται και με τη ζωή και με το θάνατο και με όλα. Και με τα καθημερινά. Δεν είναι μόνο ενοιολογήσεις η φιλοσοφία. Δεν είναι μόνο θεωρία η φιλοσοφία. Είναι παραξηγημένο αυτό. Τώρα, να σας δώσω εγώ απάντηση για το θάνατο, να σας δώσω τι γίνεται μετά, εδώ δεν μπορεί να το δώσει θεολογία και όσοι πιστεύουν θα το δώσει φιλοσοφία. Και η φιλοσοφία δεν αποτρέπει. Υπάρχουν φιλόσοφοι οι οποίοι, όπως ο Πλάτων, ο Αριστοτέλης, ο Σοκράτης, πάρα πολλοί δεν μου έρχονται αυτή τη στιγμή, οι οποίοι πιστεύουν. Δεν λέει τίποτα αυτό. Ούτε εγώ επαναλαμβάνομαι, κάνετε να πω πάλι τα ίδια πράγματα. Ούτε εγώ ήρθα αυτή τη στιγμή να πω αυτό. Εγώ ήρθα να πω κάτι άλλο. Την μελέτη θανάτου. Πώς θα μελετήσουμε το θάνατο και πώς θα το αντιμετωπίσουμε κάθε μέρα. Και επιμένω ότι υπάρχουν πολλές μορφές θανάτου. Δεν υπάρχει μία μορφή. Κατ' επέκταση, έτσι, κατ' επίφαση θα πω. Εντάξει, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Κάποιος άλλος. Κάποιος άλλος, αν θέλει να τοποθετηθεί. Η Σοφία η Κανέλου που δεν έχει βάλει γλώσσα μέσα. Δεν καταλάβατε. Μας έχετε προβληματίσει, κυρία Χρυσάνθη μας, και συζητάμε για αυτά τα θέματα εδώ. Έχουμε ανοίξει ολόκληρο διάλογο. Κάντε ερωτήσεις, κάντε ερωτήσεις. Μας στερήσατε τη δυνατότητα να κάνουμε δεύτερη. Κυρία Κεσολόγου, να σας κάνω εγώ μια ερώτηση θέλω. Όχι, μισό λεπτό, γιατί καταρχάς χαριτολογώ απέναντι στη Σοφία, η οποία είναι πολύ καλή μου φίλη, αφενός, αλλά αφετέρου, ότι το πήγατε λίγο, το πήγατε. Θέλετε κάποια ερώτηση να κάνετε? Κυρία Κανέλου, σε εσάς επιθυμώ. Όχι, τόσο ξκάματος εκεί, τόση βάσανος εκεί, ερωτήσεις κάνατε. Γιατί δεν τις... Υπάρχει διάλογος εδώ, υπάρχει αντίλογος. Προτιμάτε να κάνετε παράγκα δηλαδή, παρά να το συζητήσουμε. Είπαμε, μας προβληματίσατε, αυτό είπαμε και μας ανοίξατε διάφορες επιλογές. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Ναι, βάλτε τις ερωτήσεις σας ή τοποθετείτε αυτό το προβληματισμό. Δεν είναι μόνο δικό σας, είναι όλο και πρέπει να ακουστεί. Είναι πολλά. Λοιπόν, συγχαρητήρια για την εισήγησή σας. Εγώ θα εκφράσω τώρα τον απλό κόσμο. Φυσικά, έτσι. Και θα πω το εξής, λοιπόν. Είχαμε μια πάρα πολύ ωραία ομιλία απόψε εδώ για το θάνατο. Σας ακούσαμε με πολύ μεγάλη προσοχή. Είχαμε ερωτήσεις, απαντήσεις. Έγινε λοιπόν αυτό το όμορφο που πρέπει να γίνεται μεταξύ των ανθρώπων. Ένας δημοκρατικός διάλογος. Με ό,τι εμπεριέχει αυτός και τις διαφοροποιήσεις και τις συμφωνίες. Εγώ ρωτάω, κυρία Κεχρολόγου, εσείς οι σύγχρονοι φιλόσοφοι, γιατί είστε μια σύγχρονη φιλόσοφος,
Γιατί δεν παίρνει το παράδειγμα των παλαιών φιλοσόφων που έβγαιναν έξω στους δρόμους, στις πλατείες και μιλούσαν στον απλό τον κόσμο και του εξηγούσαν με απλά λόγια πώς θα φτάσει είτε στο γνώθις αυτό, είτε στο εξήν. Πώς θα βρει αυτό το δρόμο. Αλλά κρατάτε αυτή την επιστήμη σε πολύ ψηλό επίπεδο και δεν είναι ούτε λίγο τον πύχη να σας κατανοήσει όλος ο κόσμος. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, μάλλον κατά το ήμιση με παρακολουθήσατε, κυρία Καλή. Εγώ σας παρακολουθήσα πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, έχω να πω το εξής. Πρώτον, φιλοσοφικά απόψε προσπάθησα να μιλήσω όσο πιο απλά μπόρεσα. Και νομίζω ότι το 80% το είπε η κυρία, εκεί μια κυρία, το 80% το κατάλαβε. Εμένα εκεί ήσαν κάποιοι όροι που η καημενούλα προσπάθησα μετά να προβώ σε μια επεξήγηση, σε μια διασάφηση. Τώρα, μου θίξατε το κομμάτι αυτό που με πονάει. Βεβαίως, πρέπει να κατέλθει η φιλοσοφία και να βγει στις παλέστρες και στα λοιπά. Αλλά πρέπει να λάβουμε υπόψη πρώτα απ' όλα ποιο. Ότι τότε οι πόλεις, δεν μου αρέσει πολύ κράτος, οι πόλεις ήταν μια πιθανή, πολύ λίγοι άνθρωποι. Για μένα η ιστορία δεν επαναλαμβάνεται, δεν το λέω μόνο εγώ, διότι δεν μπορεί η ιστορία να επαναλαμβάνεται με τις ίδιες παραμέτρους όταν όλες οι άλλες, οι κοινωνικές, οι συνθήκες, οι πολιτικές, οι οικονομικές είναι τελείως διαφορετικές. Αναπτύχθηκε η φιλοσοφία σε μία περίοδο, η οποία υπήρχε δημοκρατία με πολλά πλήν, η δημοκρατία εκείνη την εποχή, τώρα δεν μπορώ να τα συζητήσω, με μεγάλη οικονομική άνθηση. Τώρα ζούμε στην εποχή της πολυπλοκότητας, ζούμε στην εποχή της παγκοσμιοποίησης. Εδώ δεν μπορούμε να μαζευτούμε 5 άνθρωποι να ακούσουν κάποια πράγματα, όχι να βγούμε σε μια πλατεία. Μακάρι να βγαίναμε σε μια πλατεία, αλλά δεν βγαίνουμε, δυστυχώς. Και εγώ αυτό το απεμπολώ, το διώχνω που είπατε το τελευταίο, διότι εγώ θέλω να εξέλθει η φιλοσοφία από την απομόνωσή της, από την ακαδημιακή, και ήδη το έχω πράξει με το κέντρο φιλοσοφίας που έχει δημιουργήσει και ηγούμε. Δικιά μου θέση ήταν αυτή και την οποία την έχω προωθήσει και έχει επεκταθεί και έχει μεγάλη απήχηση και συμμετέχουν, μπορώ να πω, όλα τα πανεπιστήμια της Ελλάδος και όλα και μέσα από τις ομιλίες και με στηρίζουν συνειδητά και πρακτικά και επιστημονικά και 2 πανεπιστήμια, το Πανεπιστήμιο της Αθήνας και το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Επομένως, εκεί το κοινό μέσα από το κέντρο φιλοσοφίας, επαναλαμβάνω διαδικτυακά και δώστε τα email σας, θα βοηθηθείτε πάρα πολύ. Είναι ετερόκλητο το κοινό, όπως είναι και απόψε. Εγώ πιστεύω ότι κατάλαβαν το 80% και παίρνω αυτό που είπε η κυρία. Εμένα με βοηθήσατε πάρα πολύ, μου ανοίξατε τη σκέψη. Δεν θέλω άλλο. Τα υπόλοιπα θα τα βρει η κυρία μόνη της. Τώρα, αν το βάλετε συντεταγμένα σε επίπεδο εξουσίας, συμφωνώ μαζί σας. Συμφωνώ μαζί σας. Συμφωνώ ότι πρέπει η φιλοσοφία να εκλαϊκευθεί και να αποκτήσει δημόσιο λόγο και δημόσιο χώρο. Σας ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση. Μήπως το γεγονός ότι... Εδώ. Μήπως το γεγονός... Εδώ. Ναι, συγγνώμη. Μήπως το γεγονός ότι την εποχή εκείνη έχουν διαδεχτεί οι θρησκείες οι τελολογικές που θέλουν... Οι τελολογικές θρησκείες που έχουν ακολουθήσει την εποχή αυτή που λέτε, που συζητούσαμε... Τελολογικές. Δηλαδή ο χριστιανισμός, οι μουσουλμάνοι έχουν αλλάξει τη λογική και δεν μπορούμε να κάνουμε τέτοιες συζητήσεις σχετικά με την επόμενη μέρα. Μήπως το επέκεινα μας έχει καλύψει και δεν μπορούμε να μιλάμε για την ζωή εδώ στη γη. Τώρα πιάνατε ένα θέμα.
κάνατε 2 ερωτήσεις και μπορούμε να μιλάμε 2 μήνες. Να αρχίσω και πού να σταματήσω. Κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι καταρχάς τελεολογικές θρησκείες, είναι θρησκείες που στηρίζονται στην ημαρμένη. Είναι θρησκείες που στηρίζονται, οι τελεολογικές είναι οι θρησκείες, οι εσχατολογικές. Εσχατολογικές. Εσχατολογικές θέλετε να πείτε. Ναι, βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε, είναι από ποια πλευρά το βλέπει ο καθένας. Καταλάβατε. Υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν και καλά κάνουν και πιστεύουν και εγώ το αποδέχομαι αυτό, διότι αυτοί οι άνθρωποι, επαναλαμβάνω, ισορροπούν και βρίσκουν νόημα στη ζωή τους και δεν μπορείς αυτό να τους το αφαιρέσεις και δεν έχεις και το δικαίωμα να θέλεις. Οπότε στηρίζονται αυτό που είπατε εσείς στο επέκεινα και υπάρχουν και οι άνθρωποι οι οποίοι σου λέει εγώ δεν θέλω θρησκευτικές εξαρτήσεις, δεν θέλω τίποτα από όλα αυτά, θέλω να είμαι ελεύθερη, να μπορώ να σκέφτομαι, θέλω να έχω ορίζοντες διευρυμένους για να μπορώ να πάω πιο μπροστά, γιατί όλες αυτές οι θρησκείες γιατί δημιουργήθηκαν γιατί υπάρχει ο θάνατος. Αν δεν υπήρχε ο θάνατος, δεν θα υπήρχαν οι θρησκείες. Και σας απάντησα σε όλα και δεν θέλω να προχωρήσω. Άλλη ερώτηση. Αν δεν έχουμε άλλη να το κλείνουμε. Απλώς να κάνω μια επισήμανση. Ψιλοκουράστηκα λίγο, Μια επισήμανση μπορούμε να κάνουμε από τις εμπειρίες μας εδώ στη διοργάνωση εκδηλώσεων, είτε ο δικός μας σύλλογος, είτε άλλοι σύλλογοι, είτε και η δικιά σας το κέντρο φιλοσοφίας, δεν μπορούμε να πλησιάσουμε τους νέους. Οι νέοι δεν έρχονται, δεν τους ασκούμε επιρροή. Τους ασκείται επιρροή από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και από το διαδίκτυο. Influencers και τέτοια. Τι θα κάνουμε, πώς θα πλησιάσουμε τους νέους. Εγώ αυτός πάνω σε αυτό δεν έχω να πω κάτι, είναι μεγάλο θέμα με την έννοια ότι όταν το ίδιο το σύστημα εκτρέπει και αναπαράγει την ίδια τη γνώση που τη βολική, τη γνώση που δεν ανοίγει τους ορίζοντες στους ανθρώπους, τη γνώση που οδηγεί τους νέους ανθρώπους στο εύπεπτο και το λίγο, που δεν θέλει σκέψη, καταλάβατε, που εκεί και πέρα πώς θα έρθουν οι νέοι, όταν έχουν μάθει σε αυτό το γρήγορο και μάλιστα το γρήγορο και να το καταλαβαίνουν κιόλας. Θέλουν και το εύληπτο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Να ολοκληρώσω λίγο και τη χαρά να σας γνωρίσουμε από κοντά. Ευχαριστώ. Εγώ είμαι πολύ συγκινημένη απόψε. Επαναλαμβάνω γιατί βρέθηκα στον χώρο μου. Δεν έχω βρεθεί ποτέ, μόνο μία φορά που έκανα μία παρουσίαση βιβλίου, ενός φιλοσοφικού βιβλίου, στο Δημαρχείο. Δεν έχω ξαναμιλήσει. Πιστεύω ότι θα μου δοθεί η ευκαιρία να τα ξαναπούμε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά μεγάλη τιμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ευχαριστώ όλους σας, ειδικά τους συμμαθητές μου, τις συμμαθητριές μου που με θυμήθηκαν μετά από τόσα χρόνια. Έχετε κατασκευήσει. Είσαστε ένα πολύ ζεστό κοινό, είσαστε ένα πολύ τρυφερό κοινό, με ανησυχίες όπως όλοι μας, και αναζητήσεις. Αυτό μου αρκεί εμένα, μου αρκεί πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Τεχνολόγου, ευχαριστούμε και όλους εσάς που είστε εδώ σήμερα. Να προσφέρουμε μια ενθοδέσμη στην κυρία Τεχνολόγου. Και επίσης αυτό ήταν το βίντεο. Καλά είπα που είσαστε πολύ καλά.
Και εσείς συγχωρείτε, γιατί εγώ είμαι καλεάτης. Το ίδιο είμαστε όλοι. Το ίδιο. Λοιπόν, ένα κεραμικό από μια κεραμίστρια του σωματείου μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλετε να έρθετε μπροστά.